Η τοποθεσία έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,748,9 και γεωγραφικό μήκος 22,4786 με εκτιμόμενη ακτίνα αναζήτησης 9.297 μέτρων. Αυτό το μήνυμα θα επαναληφθεί σε 5 δευτερόλεπτα. Με ακούτε? Με ακούτε παρακαλώ? Κάτοχος αυτό του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο που δεν αποκρίνεται. Με ακούτε? Η τοποθεσία έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,7489 και γεωγραφικό μήκος 22,4786 με εκτιμόμενη ακτίνα αναζήτησης 9.297. Με ακούτε κυρία? Έχετε... Αυτό το μήνυμα θα επαναληφθεί. Ναι, πού βρίσκεστε, πού βρίσκεστε? Πού βρίσκεστε, με ακούτε? Ο κάτοχος αυτού του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο και δεν αποκρίνεται στο τηλέφωνο του. Η τοποθεσία έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,7489 και γεωγραφικό μήκος 22,4786 με εκτιμόμενη ακτίνα αναζήτησης 9.297 μέτρα. Κυρία, με ακούτε? Αυτό το μήνυμα θα επαναληφθεί σε 5 δευτερόλεπτα. Με ακούτε? Ο κάτοχος αυτού του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο και δεν αποκρίνεται στο τηλέφωνο. Ναι, μου έχει βγάλει εδώ πέρα... Η έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,7489 και γεωγραφικό μήκος 22,4786 Κυρία, με ακούτε? με εκτιμόμενη ακτίνα αναζήτησης 9.297 μέτρων. Λοιπόν, θα επαναληφθεί σε 5 δευτερόλεπτα. πείτε μου παρακαλώ πόσα άτομα είστε? Ο κάτοχος αυτού του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο και δεν αποκρίνεται στο τηλέφωνο του. Η τοποθεσία έκτακτης ανάγκης βρίσκεται στο γεωγραφικό πλάτος 39,7489 και γεωγραφικό μήκος 22,4786. Ήδη. Ναι, για ένα τροχαίο απλά μιλάνε ήδη, οπότε... Κλείσου συνάδελφοι, κλείσου. Θα επαναληφθεί σε 5 δευτερόλεπτα. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Έγραφα στο τρέιλερ πριν έρθουμε εδώ στο στούντιο να μιλήσουμε ότι δεν ξέρω αν σας έχει τύχει ποτέ. Εμένα μου έχει τύχει κρίση αλλεργικού άσθματος, αλλά σε κάποιους που τους έχει πιάσει επίσης κρίση πανικού, τι σημαίνει να σου κόβει το οξυγόνο. Δεν είναι σωστό αυτό που φωνάζουμε «δεν έχω οξυγόνο». Στην πραγματικότητα φώναζε το κορίτσι «έχω ελάχιστο οξυγόνο». Θα μας το εξηγήσει ο ένας από τους δύο καλεσμένους μου που είναι απόψε τι διαφορά έχει αυτό και τι μαρτυράει ένα βίντεο 4 λεπτών που δεν μπόρεσε να δείξει τις ακριβείς συντεταγμένες, που ήταν ακριβώς το τύχημα, μπόρεσε όμως να μαρτυρήσει τόσα πράγματα. Μπόρεσε να μαρτυρήσει με τις φωνές των παιδιών ποια ήταν η αιτία των νόσων, ακριβώς την αιτία, γιατί την αιτία την ψάχνουν οι ειδικοί εμπειρογνώμονες, ποια ήταν αυτά τα σημαντικά που ακολούθησαν μετά τη μοιραία σύγκρουση. Σκοπεύαμε να κάνουμε μια εκπομπή μνημόσυνο, αλλά οι φωνές σας, οι φωνές όλων των ανθρώπων που βγήκαν στον δρόμο την Κυριακή ήταν κάθε ηλικίας, κάθε ιδεολογίας. Πραγματικά μας έκαναν να επισπεύσουμε αυτή τη συζήτηση που έτσι κι αλλιώς δεν είναι η πρώτη που γίνεται στο κανάλι μας για αυτό το τραγικό δυστύχημα που ζητάει όλος ο κόσμος να δοθεί, όχι μόνο οι γονείς των θυμάτων, να δοθεί δικαίωση. Σήμερα έχω την τιμή να έχω μέσω του Skype στην άλλη άκρη της σύνδεσής μας τον ειδικό πραγματογνώμονα σε θέματα πυρκαγιών, τον κύριο Βασίλη Κοκοτσάκη, πρώην αξιωματικό του Πυροσβεστικού Σώματος. Κύριε Κοκοτσάκη, καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ που μου κάνει τιμή να είστε μαζί μας. Καλησπέρα, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρετε, από όλα τα σχόλια που είδα στο προφίλ σας, αυτό που με συγκίνησαν της κόρης σας, που είπε ότι νιώθει περήφανη για σας. Και ποιος γονέας δεν θα ήταν ευτυχισμένος να ακούει από το παιδί του αυτά τα λόγια. Θα τα πούμε στην πορεία. Θέλω να σχολιάσουμε αυτό το βίντεο και να είναι η αρχή της κουβέντας μας. Δεύτερος καλεσμένος μας εδώ στο στούντιο είναι ο κύριος Δημήτρης Καλούσης. Είναι ειδικός επί του χωρικού πεδίου και ειδικός στα ψηφιακά συστήματα. Κύριε Καλούση, σας ευχαριστώ που είστε και φέτος μαζί μας. Πριν από 2 χρόνια περίπου, Μάρτης ήταν, το 2023, είχαμε πάει επί τόπου και κάναμε αυτοψία σε όλη τη διαδρομή.
για να δούμε τι λειτουργεί και τι δεν λειτουργούσε. Θα δείξουμε και σήμερα βίντεο που δείχνουμε ότι πολλά πράγματα δεν διορθώθηκαν δυστυχώς. Παραμένουν οι ψηφιακές, η οπτική ίνα και το σύστημα τηλεκίνησης εκτεθειμένο σε πολλά σημεία, σε βανδαλισμό, σε δολιοφθορά. Δυστυχώς το πάθημα δεν μας έχει γίνει μάθημα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Καλούς. Θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο για το βίντεο που είδαμε? Καλησπέρα κύριε Τράντα. Μετά από 2 χρόνια πάλι εδώ. Καλησπέρα και στον κύριο Κοκοτσάκη, ο οποίος μας εμπνέει με τον αγώνα του. Θα ήθελα να πω ότι αυτό το βίντεο, τα υπόλοιπα θα τα αφήσω για σας, τα μηνύματα που εκπέμπονται μέσα από αυτό το βίντεο, το συγκλονιστικό βίντεο. Θα ήθελα να πω ότι είναι ένα πραγματικό αληθές βίντεο για το οποίο υπάρχουν τεχνολογικά στοιχεία που αποδεικνύουν τα λεγόμενά μου. Θα ήθελα παρακαλώ να μου υπενθυμίζετε να μην ξεφύγουμε να αποφύγει τους τεχνικούς όρους σε δεδαλώδεις τεχνικές ατραπούς. Γιατί φώναζε κύριε Καλού συνέχεια ο χειριστής? Ο χειριστής, που είστε συνέχεια? Ο χειριστής, κύριε Τράντα, του 112 προσπαθούσε με αγωνία να μάθει πού βρίσκεται, να εντοπίσει το περιστατικό, το συμβάν, γιατί οι συντεταγμένες που δόθηκαν από το iPhone, όπως ελέγχθη ή όπως ακούσαμε, είναι 11 χιλιόμετρα νοτίως του συμβάντος. Γιατί, πού οφείλεται αυτό? Αυτό οφείλεται... Γιατί από ό,τι ξέρω, αν καλέσω εγώ το 112, ναι, το 112 εντοπίζει που βρίσκομαι. Φυσικά, αλλά η πλοήγηση και δορυφορική πλοήγηση, αλλά και των επίγειων σταθμών μέσα στο τρένο, μέσα στο σειρμό, ο οποίος αποτελεί ένα κλωβό Faraday, είναι ένα κλειστό σύστημα, μαζί με το μεταλλικό πλαίσιο, τα metal film που υπάρχουν στα παράθυρα, που κάνουν πολύ μεγάλη απόσβεση των σημάτων και ακόμη μεγαλύτερη του δορυφορικού σήματος, λαμβάνει το κινητό, τις συντεταγμένες, πολύ πιο εύκολα από το κυψελωτό σύστημα κινητής τηλεφωνίας παρά από τους δορυφόρους. Όπως σε σχέση συμβαίνει με τα αυτοκίνητα. Άρα ξεγελάει εισαγωγικά λόγω του κλουβού. Άρα λοιπόν, ναι, έλαβε το κινητό το τελευταίο εγκύτερο σήμα που εντοπίζεται 600 μέτρα από το σταθμό κινητής τηλεφωνίας που υπάρχει στη βιομηχανική περιοχή Λάρισσας, 11 χιλιόμετρα νοτίως του συμβάντος, της σύγκρουσης. Μάλιστα. Θα μπορούσαμε να το αναλύσουμε, δεν νομίζω ότι δεν χρειάζεται είναι τόσες λεπτομέρειες. Ναι. Κύριε Κοκοτσάκη, λέγατε, καταρχάς διάβασα την μελέτη σας που κάνατε εσείς και 2 εξαιρετικοί συνάδελφοί σας, ο κύριος Μάρκος Χρυσός, χημικός μηχανικός, και ο κύριος Εμμανουήλ Παπαδάκης, με τον οποίο θα μιλήσουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, με το πανεπιστήμιο που βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο του Χιούστον, στο Τέξας. Κύριε Κοκοτσάκη, μου λέγατε ότι ουσιαστικά αυτό το βίντεο σας έβγαλε από δεδαλώδεις αναζητήσεις, δεδομένου ότι είχατε χάσει πολύ σημαντικά στοιχεία με τη μεταφορά κυβικών χώματος από το σημείο του συμβάντος. Έτσι δεν είναι? Καταρχήν, είμαι χαρούμενος που έχουμε σήμερα μαζί μας και έναν άνθρωπο, συγγνώμη λίγο να χαμηλώσω το τηλέφωνο, έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να δώσει απαντήσεις που εγώ θα δυσκολευόμουν σχετικά με τις συντεταγμένες, γιατί πάνω σε αυτή την δυσκολία στήθηκε ένα ολόκληρο γαϊτανάκι τις προηγούμενες ημέρες και όχι μόνο. Δεν θα το συνεχίσω, γιατί εντάξει, αυτό κατέρευσε ως χάρτινος πύργος αμέσως μετά την κυκλοφορία του. Πρόλαβε όμως να κάνει τη ζημιά. Θα ήθελα απλά να πω για τη μέθοδο. Ο φίλος που είναι και ειδικός θα την ξέρει. Λέγεται σύνθεση δεδομένων. Δηλαδή έχουμε 2 πραγματικά γεγονότα και τα βάζουμε σε ένα αρχείο. Το λέω απλά για να το καταλάβει ο κόσμος. Ο φίλος το καταλαβαίνει καλύτερα και αν θέλει μπορεί να παρεμβαίνει. Τι κάνουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο? Αυτό που κάνουν οι ερευνητές στο εξωτερικό στην περίπτωση αεροπορικών ατυχημάτων. Παίρνουν τα πραγματικά δεδομένα από τα καταγραφικά, τα μαύρα κουτιά, όσον αφορά τα ηχητικά του θαλάμου διακυβερνήσεως, παίρνουν και τα ηχητικά του πύργου ελέγχου
Και τα ενώνουν. Τα συνδυάζουν. Ναι. Τα κάνουν ένωση. ένωση. Ένα αρχείο με σκοπό να αποκτήσουν σφαιρική αντίληψη των πραγματικών δεδομένων. Εμείς, κύριε Κοκοτσάκη, τα ξέρουμε αυτά στο μοντάζ. Δηλαδή, μπορεί να μιλάτε εσείς, να πάρω μια εικόνα από άλλο πλάνο και να πρέπει να τα ενώσω. Το μόνο που χρειάζεται για να μην χαρακτηριστεί μοντάζ, το οποίο ουσιαστικά θα παραποιήσει είναι να είναι στο ίδιο χρονικό σημείο. Μας ενδιαφέρει λοιπόν το ίδιο χρονικό σημείο. Οι συσκευές έχουν μια προϋπόθεση. Χρειάζονται 20 δευτερόλεπτα από τη στιγμή της αλλαγής της κατάστασης στην οποία βρίσκεται και είναι ρυθμισμένο να δουλεύει κανονικά. Δηλαδή, του συμβαίνει κάτι, έχει υπολογιστεί ποιο είναι αυτό που θα του συμβεί όσον αφορά την άσκηση δυνάμεων για να ενεργοποιηθεί. Το τηλέφωνο, επειδή ακριβώς έχει με αυτή την εφαρμογή και θεωρείται έξυπνο, δεν ξέρω γιατί χάνομαι στην οθόνη σας. Και εγώ σας έχω χάσει, αλλά θα σας ξαναβρω. Δεν ξέρω τι γίνεται. Με τη σύνδεσή μας έχει ένα θυματάκι, τώρα σας έχω. Ναι, πρέπει εγώ να το τέτοιο, το σήμα μου είναι καλό, τέλος πάντων. Ακούγεστε πάντως καθαρά, κύριε Κοκοτσάκη. Το τηλέφωνο λοιπόν προσπαθεί και πασχίζει 10 δευτερόλεπτα να έρθει σε επαφή με τον κάτοχο του. Αν δεν τα καταφέρει, στα 20 δευτερόλεπτα, γι' αυτό υπήρξε αυτή η χρονική διαφορά στο βίντεο που είδατε από τη σύγκρουση μέχρι την ενεργοποίηση, γιατί το επάλαμε χρονικά στο σημείο για να δούμε ακριβώς αυτό που είπαμε, να έχουμε σφαιρική εικόνα. Όταν το παιδί, όταν είχαμε το ηχητικό το Σεπτέμβριο, είχαμε μόνο το ηχητικό. Αυτό διέρευσε, πήγε σε ένα μέσο ενημέρωση, έπαιξε, δεν αντέδρασε κανείς, διότι από μόνο του το ηχητικό δεν έδινε αυτό που δίνει αυτή την ώρα. Είχαμε λοιπόν την ιδέα, την είχε ένας εκ των συνεργατών μας και ψάχναμε να βρούμε, βρήκαμε το κατάλογο λογισμικό να είναι νόμιμο, να είναι πολύ ωραία και το βάλαμε. Τι θέλαμε να δούμε? Όταν το παιδί, γιατί εμείς καταλάβαμε ότι οι διάλογοι, το είπατε και εσείς προηγουμένως, άλλο είναι δεν έχω δεν έχω οξυγόνο, θα πήγαινε το μυαλό μου αλλού. Όταν άκουσα λοιπόν ότι έχω ελάχιστο οξυγόνο σε συνδυασμό με το δεν μπορώ να αναπνεύσω, άρα μου προσδιορίσε γιατί δεν έχει οξυγόνο. Ναι. Ένα μορφωμένο παιδί ήταν, ήξερε τι του συνέβαινε, είχε λοιπόν πνευματική διάβγεια, άρα δεν είχε καπνό, δεν είχε τη λεγόμενη ρύπανση που λέγαμε εμείς οι πυροσβέστες, δηλαδή να είναι λουσμένο από πάνω ως κάτω με υλικά που αναθυμιάζουν, που προκαλούν, να ξέρετε ότι πολλά από αυτά τα υλικά πολλές φορές οι άνθρωποι τα έχουν και για να μαστουρώνουν. Άρα έχουμε πνευματική διάβγεια, έχουμε έκφραση συναισθήματος, έχουμε έκφραση ορισμένες φορές πανικού, έχουμε έκφραση ελπίδας, έχουμε έκφραση απογοήτευσης και έχουμε και τη διαπίστωση που λέμε αυτό που λέμε τετέλεστε. Και εκεί έχουμε και την έκφραση αγάπης. Όλα αυτά λοιπόν συμβαίνουν σε αυτό το χώρο. Σε 3 λεπτά περίπου και κάτι έχουν ακουστεί όλα αυτά που λέτε και υπάρχουν ντοκουμέντα για σας ότι αυτά τα παιδιά στερούνται οξυγόνο από κάποια πηγή που το ρουφάει. Διορθώστε με, το λέω πολύ απλοϊκά. Έχουμε συναισθήματα αγάπης και έχουμε συναισθήματα ότι αυτά τα άτομα, μάλλον αποδείξει ότι αυτά τα άτομα είναι σε πλήρη διάβγεια, εγκλωβισμένα μεν, αλλά έχουν σώα στα σφρένας. Μιλάνε ξεκάθαρα. Δεν μπορώ να πνεύσω, δεν μπορώ να κινηθώ, με πονάτε, Μάρθη σ' αγαπώ. Δηλαδή είναι όπως είπατε όλα αυτά σε περίπου 3 και κάτι λεπτά. Αν μετράω καλά, έτσι δεν είναι, κύριε Κοκοτσάκη? 3 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. Μπράβο. Έχουμε έναν επιβάτη ο οποίος έχει όλες τις αισθήσεις του. Όλες. Και μεταδίδει ακριβώς χωρίς να το ξέρει, γιατί δεν ξέρει ότι το τηλέφωνο, καταρχήν να πω ότι δεν είναι δικό του. Το τηλέφωνο είναι άλλου επιβάτη που έχει φύγει από τη θέση του και μεταδίδει, όπως και μια άλλη συσκευή. Εσείς έχετε εντοπίσει και τους αριθμούς των συσκευών, αλλά και τη φωνή που μιλάει. Ξέρετε ποιος μιλάει σωστά? Όλα είναι γνωστά. Διότι αναγνωρίστηκε από τους γονείς του. Ναι. Τα τηλέφωνα έχουν αριθμό όταν καταφορούνται στο 112 και έτσι είναι εύκολο να το δεις ότι δεν ανήκει σε αυτόν που μιλάει. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αν το παιδί κρατούσε το τηλέφωνο, το ηχητικό μήνυμα δεν θα μεταδιδόταν, γιατί θα είχε δώσει σημεία ζωής και το ηχητικό δεν υπήρχε λόγος να μεταδοθεί. Αφού λοιπόν είδαμε τα συναισθήματα, έπρεπε να δούμε τι συμβαίνει έξω. Γιατί τα λέει όλα αυτά?
όταν το είδαμε αυτό το γεγονός να αποτυπώνεται μπροστά στα μάτια μας όταν ενώθηκαν τα δύο αυτά δεδομένα, τότε η υπόθεση για μένα έχει τελειώσει. Για μένα που είμαι πυροσβέστης βέβαια, που γνωρίζω την αντιμετώπιση της συμπεριφοράς συγκεκριμένων υλικών. Δεν το λέω μόνο με την ιδιότητα του πραγματογνώμονα πυροσβέστη. Το λέω ως άνθρωπος. Και το λέω σε αυτούς που πρέπει να ακούσουν. Το φωνάζω τώρα περίπου 2 χρόνια. Εντάξει, δεν με πιστεύανε, δεν μας πιστεύανε, γιατί είμαστε μια ομάδα ανθρώπων. Και να πω και στους ακροατάς σας, που ξέρω ότι έχω πάρα πολλούς φίλους εκεί στη Λάρισα και στην περιοχή, ότι η ομάδα αποτελείται από όλες τις ειδικότητες των επιστημών. Δηλαδή αυτό που δεν είχε ο ανακριτής. Ναι. Αυτό που δεν είχε, το έχουμε εμείς. Το είχαμε από την πρώτη στιγμή. Και το χημικό-μηχανικό και τον πολιτικό-μηχανικό και τον μαθηματικό και τον πυροσβέστη. Άρα είχαμε όλες τις ειδικότητες για να λύσουμε όλες τις απορίες. Και αν κάτι μας συνέβαινε που δεν το είχαμε, ανατρέθαμε και σε αυτό που δεν το είχαμε, όπως είναι ο κύριος που είναι σήμερα μαζί μου. Που μας τον έπαιξε, ας πούμε, η τύχη μας να τον ακούσει απόψε. Και έτσι έλυσα και εγώ μια απορία που την είχα. Και άκουα από εδώ και από εκεί. Να σας διακόψω, αν μου επιτρέπετε, κύριε Κοκοτσάκη, να πάμε λίγο πίσω, αν μου επιτρέπετε. Ξεκινάμε από το γεγονός, προσθέστε αν θέλετε, κύριε Καλούση, κάτι, γιατί έχουμε και πρόβλημα επικοινωνίας. Έτσι. Ξεκινάμε από το γεγονός ότι είμαστε στο 23 και 18 και γίνεται η σύγκρουση. Σωστά, κύριε Κοκοτσάκη? Πολύ σωστά. 23 και 18 γίνεται η σύγκρουση. Είπαμε ότι εκείνη την ώρα, κύριε Καλούση, δεν έχουμε επικοινωνία. Γιατί δεν έχουμε επικοινωνία μεταξύ των τρένων? Σε ποιο βαθμό δεν έχουμε επικοινωνία? Μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους οι δύο μηχανοδικοί? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Γιατί? Εκεί ακριβώς έχουμε το πρόβλημα το εξής που είχαμε αναλύσει και που είχαμε δώσει αναλυτικά στοιχεία στην εκπομπή 2 χρόνια πριν. Εκεί ακριβώς δεν λειτουργούσε όπως ξέρουμε το GSMR, έτσι, το ψηφιακό σύστημα ραδιοεπικοινωνιών. Μπράβο. Όμως ούτε τα VHF. Επαφίετο η επικοινωνία του σιδηροδρόμου στο παλαιό αναλογικό σύστημα VHF, το οποίο, σημειώστε παρακαλώ, πέρα από επιμέρους πολύ μικρές αναβαθμίσεις μη κατάλληλου εξοπλισμού στους σταθμούς και αεροσυστημάτων κλπ, λειτουργούσε όπως στη δεκαετία του 80. Από την άλλη, δεν υπήρχε ραδιοκάλυψη στα επίμαχα σημεία. Μάλιστα. Και ειδικά στο σημείο της σύγκρουσης. Με αποτέλεσμα, και το κυριότερο, όπως είχαμε αναφερθεί σε αυτό το θέμα στην προηγούμενη εκπομπή, δεν υπήρχε επί σειρά ετών στη δίδυμη σύραγγα τεμπών ραδιοκάλυψη. Από τη στιγμή που δόθηκε σε κυκλοφορία το 2004 και εντεύθεν, ουδέποτε καλύφθηκε η σύραγγα. Τυφλό λοιπόν, τυφλό σημείο ότι θα είχαν τη δυνατότητα οι δύο μηχανοδηγοί να επικοινωνήσουν και να προλάβουν το μοιραίο. Βλέπουμε το βίντεο, δεν ξέρω αν μπορούμε, κύριε Ιωάννη, να το ξαναδούμε λίγο το βίντεο που μου αντέξατε στην αρχή, γιατί έχει σημασία. Δεν θα δούμε το σημείο ακριβώς σύγκρουση, θα δούμε τη φωτιά. Έτσι είναι, κύριε Κοκοτσάκη, γιατί μεσολαβεί, τα πλάνα είναι. Εδώ είναι το μυστικό. Τα πλάνα είναι από την Παθέ. Δεν βλέπουμε από κάτω, έτσι δεν είναι? Μια χαρά φαίνεται, μια χαρά. Αυτό το βίντεο μας έλειξε το θέμα. Όλο αυτό το βίντεο. Να σταματήσουμε λίγο εδώ, αν θέλεις, κύριε Ιωάννη. Ευχαριστώ. Στοπ, εκεί, ευχαριστώ. Ναι, κύριε Κοκοτσάκη. Κοιτάξτε. Αυτό το βίντεο έρθει στην κατοχή μας στο τέλος Νοεμβρίου και σε συνδυασμό με αυτά που σας είπα προηγουμένως, μπορέσαμε και ξεκλειδώσαμε όλο το περιστατικό. Από μια άλλη κάμερα, η οποία έβλεπε αυτό που δεν βλέπουμε, δηλαδή λίγο πριν χάθηκε η εμπορική αμαξοστοιχεία από τα πλάνα μας, λόγω του της υπερκείμενης εθνικής οδού και του τούνελ, δεν την βλέπαμε. Την έβλεπε όμως μια άλλη κάμερα, η οποία λεγόταν Μαλιακός. Να ξέρετε... Αυτή είναι, κύριε Κοκοτσάκη, είναι από τις κάμερες ασφαλείας της Παθέ ή από αλλού? Της Παθέ, είναι στη θέση Ευαγγελισμός. Σωστά. Η άλλη κάμερα λοιπόν είδε πολύ περισσότερα όσον αφορά την κίνηση του τρένου, του επιβατικού, αλλά μας έδωσε ένα απόλυτο στοιχείο που το χρειαζόμαστε 100%. Η πυρόσφαιρα, η δημιουργηθήσα πυρόσφαιρα, προϋποθέτει ένα γεγονός για να υπάρξει. Διαρροή. Αν δεν έχουμε διαρροή, δεν μπορεί να έχουμε πυρόσφαιρα. Το fireball το λέγαμε. Κύριε Κοκοτσάκη, να το πούμε απλά. Η πυρόσφαιρα είναι αυτό το boom, το μανιτάρι που είδαμε εμείς τώρα στο βίντεο, σωστά? Το fireball, την μπάλα φωτιάς. Μπράβο. Σε 2 δευτερόλεπτα, πόσο καιρό, 2 δευτερόλεπτα νομίζω έκανε για να σκάσει? Θα σας πω αμέσως. Είναι όπως λέμε στην έκθεση μας
είχαμε τον προβληματισμό ποιο είναι αυτό το υλικό που σε τόσο λίγο χρόνο προκαλεί τέτοια έκρηξη. Πρέπει να βρούμε τη διαρροή του. Ο Παπαδάκης, ο καθηγητής με τον οποίο θα μιλήσετε στη συνέχεια, που εξειδικεύεται σε αυτά, έκανε κάτι πολύ, θα έλεγα, τεχνικά εξειδικευμένο. Εντόπισε και φωτογράφησε τη διαρροή. Θα σας το πει και μετά, ρωτήστε το. 0,15 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Και έχουμε το εξής φαινόμενο. Βλέπουμε ότι έχουμε 1 λεπτό ακαριάς παιδής, σύμφωνα με το καταγραφικό, και έχουμε και άλλο ένα δευτερόλεπτο, μάλλον και όχι 1 λεπτό, και άλλο 1 δευτερόλεπτο, το οποίο μεσολαβεί από το 1 δευτερόλεπτο για να γίνει σύγκρουση, άρα 2. Ποιο είναι αυτό το υλικό που μας έδωσε αυτό το φαινόμενο που φωτογράφησε ο Παπαδάκης? Μα έχουμε δηλαδή ένα αεριώδες νέφος, ένα νέφος ατμών δηλαδή, μια διαρροή, η οποία ταυτόχρονα ανέρχεται και ταυτόχρονα κατεβαίνει. Αυτή μετρημένη μας δίνει ένα όγκο περίπου 8 τόνων. 8 τόνων στον αέρα. Εντυπωσιακό. Το οποίο βέβαια, αν υπολογίσουμε ότι 8 τόνοι κάηκαν στην πυρόσφαιρα από τη μέτρησή της, γιατί έκαψε 140.000 κυβικά μέτρα αέρα, με το 21% μας δίνει 40.000 κυβικά μέτρα οξυγόνου σε 10 δευτερόλεπτα, άλλη τόση ποσότητα δεν κατάφερε να ανέβει, διότι κοντά στο έδαφος θερμοκρασία είναι που είναι πτυτικό, η θερμοκρασία που είναι μεγαλύτερη το υπολοιβάζει, και έτσι λοιπόν το κομμάτι αυτό με τη σύγκρουση άναψε, κατευθείαν άναψε. Άρα εδώ οι μηχανές δεν υφίστανται, δεν υπάρχουν. Άρα σιλικόνη και λοιπά δεν μπορεί να προκαλέσει τέτοια μεγάλη έκρηξη. Απλά δεν υπάρχουν οι μηχανές. Ναι. Δεν συγκρούονται οι μηχανές. Αν δεν συγκρουστούν οι μηχανές, έφυγε το ηλιοσιλικόνης, έτσι κι αλλιώς. Εδώ αποδεικνύεται ότι δεν υπάρχουν οι μηχανές. Μάλιστα. Το λέμε από πιο νωρίς, ότι οι μηχανές, αν τις δείτε στο πεδίο, ατρακάριστες είναι και άκαυστες. Αλλά κάποιοι δεν ήθελαν να το δουν. Εν πάση περιπτώσει, εδώ αποδεικνύεται και από αυτό. Διότι σύγκρουση. Όπως συγκρούστηκαν δηλαδή οι μηχανές μεταξύ τους, πέταξε μία έξω την άλλη. Λογικό είναι. Όταν έφυγαν οι μηχανές, τι έμεινε ακριβώς πίσω τους, σε συνέχεια στην πορεία τους στην εμπορική? Έμεινε η πλατφόρμα, το βαγόνι δηλαδή, που είναι χαμηλό, με τις λαμαρίνες πάνω όμως. Και αυτό είναι χαμηλό. Το άλλο έρχεται με 160 χιλιόμετρα και αυτό είναι με 100. Χαμηλό το ένα, ψηλό το άλλο, τι θα συμβεί? Απογείωση. Αλλά ταυτόχρονα οι λαμαρίνες πάνε μπροστά. Και τι κάνουν οι λαμαρίνες πάνε μπροστά? Πάνε μπροστά και χτυπάνε το εμπόρευμα που είναι φορτωμένο, και ταυτόχρονα αυτό το παίρνει μαζί του το τρένο που περνάει, η μηχανή διαλυμένη καταφέρνει και προσπερνάει γι' αυτόν άκαυστη του επιβατηγού, αλλά ωστόσο τα υλικά που πέφτουν από πάνω λούζουν το πρώτο, δεύτερο κηλικείο. Και έχουμε αυτό το φαινόμενο που είδαμε μέσα από το τούνελ να φεύγει φλεγόμενο στο Πρανές. Αυτό όμως είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι είναι ότι όπως φεύγει παρασέρνει μαζί του τα δοχεία. Καταλήγει στο Πρανές και βλέπουμε μετά στη συνέχεια αυτό που είδαμε να εξελίσσεται ως jetting, δηλαδή να έχουμε μια φωτιά η οποία εναλλάσσεται, σβήνει, ανάβει, και αν προχωρήσετε και πάτε στο 26 λεπτό θα δείτε ότι ο χειριστής πια έχει χειριστεί το βίντεο. Τότε πήγε. Αρχίζει να υποψιάζεται ότι κάτι δεν πάει καλά και αρχίζει να ζουμάρει. Αυτό που θα δείτε είναι εκπληκτικό. Θα δείτε τα καύσιμα να ρέουν στο έδαφος, να παίρνουν δρόμο, να πηγαίνουν. Μάλιστα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Άρα καίγονται διαδοχικά. Να κάνει 8 τόνων δηλαδή... και να προκαλεί πυρόσφαιρα 10 δευτερολέπτων, καίγοντας 8 τόνους στον αέρα και πολλαπλάσια στο έδαφος, είναι μόνο τα BTX. Τα BTX είναι το ξυλόλαιο, η τολουόλη, το βενζόλιο και το παράγωγο αυτής. Αν αυτά λοιπόν είναι μαζί χωριστά, έπρεπε από την πρώτη στιγμή να έχουν πάρθει τα δείγματα για να τα εντοπίσουν σε ανάλυση τέτοια που να βεβαιώσουν ότι είναι. Κύριε Κοκοτσάκη, μου επιτρέπετε, από ό,τι κατάλαβα λοιπόν σταδιακά τα δοχεία έπαιρναν φωτιά, γι' αυτό είχαμε εξάρσεις και υφέσεις. Εγώ όμως θέλω να σας ρωτήσω, έχετε πει επανειλημμένα ότι το φορτίο αυτό ήταν παράνομο. Γιατί είναι παράνομο, με ποιο τρόπο έπρεπε να μεταφερθούν, αν πρόκειται για χημικούς διαλύτες, για αρωματικούς υδρογονάνθρακες? Έπρεπε να είναι σε δοχεία κλειστά, στεγανά, έπρεπε να υπάρχει ειδικό φύλλο πορείας? Τι είναι αυτό δηλαδή που κάνει παράνομο το φορτίο? Καταρχήν δεν είναι στη φορτωτική.
από την ώρα που δεν είναι στη φορτωτική, δεν είναι νόμιμα μεταφέρομενο. Εάν ήταν στη φορτωτική, θα έπρεπε να έχουν ειδικές συνθήκες μεταφοράς. Ειδοποιούνται ότι μεταφέρομαι αυτό το συγκεκριμένο. Βέβαια, η σύνθεση του τρένου δεν θα ήταν η ίδια. Η μεταφορά δεν γίνεται έτσι. Έχει κανόνες και μεταφέρεται συγκεκριμένα. Και ούτε με λαμαρίνες να τους σκεπάζουν. Ακριβώς. Ποτέ δεν βάζεις πίσω από τη μηχανή σε τέτοιο εμπόρευμα. Το βάζεις μόνο όταν θες να το κρύψεις. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, αυτό μπαίνει συνήθως στο τέλος για την αποφυγή τεχνού προβλημάτων. Όμως, κοιτάξτε, όταν η Ανούμπης έκαμε την έρευνα στα πεταμένα χώματα, η εταιρεία αυτή με τα αυτοματικά σκυλιά εντόπισε ορισμένα πράγματα. Θα τα πω στο φίλο μας εδώ και σε εσάς θα τα καταλάβετε. Εντόπισε παλέτες, οι μάντες πρόδεσης, δεματικά και κυρίως το δίχτυ κάργο. Είναι το δίχτυ που σκεπάζει. Κάντε το εικόνα. Πότε τα έχουμε αυτά? Σε ένα τρένο που είχε μόνο κοντέινερ και λαμαρίνες, δεν υπάρχει λόγος να έχει παλέτες. Σε ένα επιβατικό τρένο γιατί να έχει παλέτες? Γιατί να έχει κάργο κλπ. Εμείς σαν τεχνικοί σύμβουλοι που συμμετέχουμε στη διερεύνηση μιας υπόθεσης κατά τη δικονομία, ζητήσαμε από τον κύριο ανακριτή, προτείνοντάς του 3 ειδικότητες επιστημόνων, να εξετάσουν αυτά και να αποφανθούν τελικά να αποτελούν εξαρτήματα των τρένων. Που ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν, αλλά και να πάρουν και τον επίσημο χαρακτήρα. Δεν έγινε ποτέ αυτό. Ουδέποτε έγινε. Έγινε βέβαια η χημική εξέτασή τους και εντός των ημερών θα έχουμε και περισσότερα νέα και από αυτό. Κύριε Κοκοτσάκη, είναι φανερό ότι δεν έγιναν τα πράγματα σωστά και ότι αν δεν υπήρχε αυτό το φορτίο, το οποίο μέχρι τώρα δεν ομολογείται επισήμως από κανέναν, αν δεν υπήρχε αυτό το φορτίο, ίσως πολλά από αυτά τα άτομα τα οποία φωνάζουν μέσω του 112 θα ήταν ζωντανά. Σωστά? Εγώ είμαι κάθετος σε αυτό. Κοιτάξτε, αν υποθέσουμε ότι δεν υπήρχαν. Και με τα βεβαιότητα σας το λέω, όχι μόνο επειδή είμαι πυροσβέστης, αλλά επειδή είναι εξαντικειμένο αυτό. Τα crash test που έχουν γίνει στα τρένα έχουν γίνει με πολλαπλάσιες ταχύτητες με το έλεος υλικών σε τους μετασχηματιστές. Μπορεί ο καθένας να μπει στις εταιρείες αυτές τις κατασκευαστικές να τα δει. Τα τρακάρουν με 300-400 χιλιόμετρα και δεν παράγει ούτε σπιντήρας, με 25.000 βατ, όπως είναι το συγκεκριμένο. Και γιατί? Διότι τα υλικά κατασκευής τους, ακόμα και αν αναπλεγούν, δεν έχουν τη δυνατότητα μετάδοσης. Από τι είναι τα καθίσματα? Από πολυμερή δύσφλεκτα. Ακόμα και αν ανάψουν τα καθίσματα, αυτά δεν έχει κάτι άλλο, μόνο καθίσματα είναι. Αν ανάψουν τα καθίσματα αυτά ή οι κουρτιλίτσες, δεν θα έχουν δυναμική μετάδοση αυτής της έντασης φωτιάς. Αλλά προσέξτε, ακόμα και αν έχουν, γίνεται μετάδοση οριζόντια, κάθετη, αλλά γίνεται μετάδοση. Εδώ δεν έχουμε μετάδοση πυρκαγιάς. Έχουμε ένα μανιτάρι σε ένα σημείο συνέχεια. Αυτή που βλέπετε στο βίντεο να εξελίσσεται, το μανιτάρι έκανε ελάχιστη ζημιά σε σχέση με τα υπόλοιπα. Απλά τροφοδότησε τη φωτιά που εξελίχθηκε. Το μανιτάρι κάει και έφυγε. Αυτό που λέτε μανιτάρι, που δεν είναι μανιτάρι, είναι πυρόσφαιρα. Άλλο είναι το μανιτάρι. Στη συνέχεια λοιπόν εξελίσσεται μια πυρκαγιά λεγόμενη στην πυροσβεστική υπηρεσία ντόμινο. Τι είναι το ντόμινο? Το βλέπετε. Το ένα πέφτει, το ένα το άλλο. Για ποιο λόγο γίνεται? Ένα δοχείο το οποίο ζεσταίνεται, εξαρτάται βέβαια από τη θέση την οποία είχε. Αν είναι μπρούμητα ή αν είναι όρθιο, αλλά σε κάθε περίπτωση το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Αν είναι όρθιο και ανοίξει η τάπα του και ελευθερωθεί, θα μας κάνει ένα πίδακα φωτιάς. Τον έχουμε εδώ. Εάν πέσει και ηχηθεί, θα το βλέπουμε να τρέχει στο έδαφος. Το έχουμε εδώ. Εάν είναι περισσότερα του ενός, θα έχουμε πολύ μεγάλες φλόγες 15, 20, 30 μέτρων. Το έχουμε εδώ. Έχουμε δηλαδή όλα τα φαινόμενα μιας άναρχης πυρκαγιάς ντόμινο. Όπως λένε οι ξένοι, την λεγόμενη περίπτωση jetting, κάψιμα στο έδαφος. Αυτά είναι αδιαμφισβήτητα. Δεν μπορούν να αμφισβητηθούν. Το λάδι σιλικόνης, ακόμα και αν το ανάψουμε με το ζόρι, με άσε που θα σβήσει σε λίγο, δεν θα κάνει τέτοιες εκρήξεις. Όχι βέβαια. Κύριε Κοκοτσάκη. Συμμετέχει στην κάψη παρακαλώ, γιατί υποψιάζομαι ότι θα προσπαθήσουν να στρογγυλέψουν ορισμένα πραγματάκια. Εγώ με όση δύναμη έχω προσπαθώ να προειδοποιήσω. Ας τα αφήσουν αυτά τα παιχνιδάκια. Ούτε συμμετέχει, ούτε συντελεί, καίγεται ομαλός όπως καίγεται το κάθε τι. Και αν φύγει η πηγή θέρμασής του, θα σβήσει μόνο. Κύριε Κοκοτσάκη, να απευθυνθώ στον πολίτη τώρα και όχι στον εμπειρογνώμονα Κοκοτσάκη.
γιατί αυτό το πράγμα τόσο μεταμανίας πόλεμος? Δηλαδή, οι συγγενείς θέλουν να πάρουν αποζημιώσεις και γι' αυτό φωνάζουν. Οι εμπειρογνώμονες δεν είναι εμπειρογνώμονες σοβαροί και ας έχετε προσκομίσει εσείς και στην ιστοσελίδα σας και στο προφίλ σας τα ντοκουμέντα που αποδεικνύουν ότι είστε επί σειρά ετών αναγνωρισμένος εμπειρογνώμονας, προσπαθούν δηλαδή να ρίξουν το κύρος σας, γιατί ίσως δεν έχουν αυτή την ώρα τα επιχειρήματα να πούν ότι όλα αυτά που λέτε είναι ψευδή. Τα επιχειρήματά σας δηλαδή. Πέστε μου κάτι που σκέφτομαι εγώ, γιατί δεν έχω μάθει να μασάω τα λόγια μου. Ποιος είναι αυτός που είναι τόσο ψηλά, που πρέπει να θυσιαστούν τόσοι άνθρωποι, να βγουν τόσος κόσμος στον δρόμο και να μην τιμωρηθούν αυτοί που φταίνε? Μια εταιρεία που φόρτωσε παράνομα δεν έχει έναν διοικητικό στέλεχος να τον απολύσουν? Φοβούνται τις αποζημιώσεις που θα πρέπει να δώσουν στις οικογένειες. Τι είναι αυτό που φοβίζει τόσο πολύ? Στον πολίτη απευθύνομαι και όχι στον εμπειρογνώμονα, Κοκοτσάκη. Ως πολίτης λοιπόν να πω ότι νιώθω απέχθεια από αυτό το γεγονός ότι κάποιος υπονόησε ότι γονείς νέων παιδιών κάνουν ό,τι κάνουν για να πάρουν αποζημίωση. Αυτά τώρα δεν είναι γονείς. Θα ζήγιζαν ποτέ ένας γονέας όπως είμαι εγώ, εσείς, ο φίλος, θα ζυγίζαμε ποτέ την ζωή του παιδιού μας να τη μετρήσουμε οικονομικά? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Πού ζούμε πλέον? Και όταν ακούγονται αυτά και από ανθρώπους ταγούς της πολιτείας, αυτό με ξεπερνάει, αφού με ρωτήσατε ως πολίτη. Ναι, αλλά οι παραλήψεις είναι που θέλουμε να αποφύγουμε ή οι ευθύνες? Σε ό,τι με αφορά ως πολίτη, ναι, έχω δικαιώματα βάσει του νόμου και της ποινικής δικονομίας και θα τα ασκήσω. Όχι γιατί έχω κάποια διαστροφή να τα βάλω με την εξουσία. Αλλήμωνο. Είμαι πιο τρομαγμένος από αυτά τα παιδάκια που ακούγεται εκεί. Αλλά έχω δικαιώματα και έχω ιερά υποχρέωση, αφού λειτουργώ ως παράδειγμα κατά μία έννοια, να δείξω με το παράδειγμά μου ότι δεν πρέπει να χύνει κανείς το κεφάλι και να υποτάσσεται σε αυτόν που είναι ισχυρός και μπορεί νομίζει να κάνει ό,τι θέλει, σπηλώνοντας ανθρώπους. Γιατί κατά την ίδια έννοια... Επειδή μιλάτε για τον πόνο, δεν ξέρω αν με επιτρέπετε κύριε Καλούτσικο, θα το πω. Μου είπατε να μην το πω. Έχετε χάσει αδελφή. Και μου λέγατε ότι η μαμά τόσα χρόνια δεν το έχει ξεπεράσει. Κατανοώ, λέτε τι σημαίνει απώλεια. Κύριε Τράντα, όσο περισσότερο μπορώ τον πόνο αυτών των ανθρώπων, της μητέρας, τον πόνο της μητέρας που χάνει το παιδί της. Γιατί το βιώσατε στο σπίτι σας. Έχω έντονο το βίωμα της μητέρας μου να ζει με τον αβάσταχτο πόνο της απώλειας του παιδιού της, της κόρης της κατά το παρελθόν, και εξοργίστηκα και εγώ στην αρχή τώρα στο συγκεκριμένο βίντεο, έτσι, με τη στάση του υπαλλήλου του 112, αλλά από την άλλη, όπως σας είπα στην αρχή, δεν θα μπορούσε να κάνει και πολλά εδώ. Δεν θα μπορούσε να κάνει γιατί δεν δόθηκαν. Οι εκρήξεις γινόταν σε δευτερόλεπτα. Ναι. Σε 3 λεπτά έχει τελειώσει σχεδόν όλο. Άντε να πήγε 4, να πήγε 5, έτσι δεν είναι, κύριε Κοκοτσάκη? Εγώ κατανοώ το φίλο, κατανοώ, επειδή προέρχομαι από αυτά τα σώματα. Ίσως δεν έβλεπε στο χάρτη, αλλά εγώ από τους διαλόγους, γιατί έχω όλα τα ηχητικά του 112. Έχει πάει πολύς χρόνος μετά και δεν έχουν ακόμα καταλάβει τι συμβαίνει. Έχω απέτηση από αυτή την πολιτεία το προσωπικό που πάει στις θέσεις άμεσης βοήθειας να είναι εκπαιδευμένο. Ήταν ολοκάθαρα, γιατί υπήρξε κι άλλο τηλεφώνημα που το χειρίστηκε μια άλλη κοπέλα που ήταν εκπαιδευμένη. Φαινόταν ολοκάθαρα ότι δεν καταλάβαινε τι ήταν. Δεν ήταν μόνο το πρόβλημα της εντεταγμένης. Φοβάμαι ότι δεν τις εξέτασε καν. Είναι πολύ πιθανό. Πίστευε ότι μιλούσε με την κοπελιά. Δεν μιλούσε με την κοπελιά. Όταν ακούς το ηχητικό, πρέπει να καταλάβεις ότι το μήνυμα για εντοπισμό δεν μπορείς να μιλάς με τον κάτοχο. Αφού μιλάει στον κάτοχο και λέει κυρία, ρωτούσε την κυρία. Η αυτοματοποιημένη φωνή το λέει ξεκάθαρα. Θα ξαναμιλήσω σε 5 δευτερόλεπτα. Δεν υπάρχει επικοινωνία με τον κάτοχο. Κύριε Κοκοτσάκη, ναι, η συσκευή είχε πέσει κάπου κάτω από κάποιο κάθισμα. Ήταν κάπου χωμένη μέσα, έπαιρνε τους τορύβους. Δεν την κρατούσε κάποιος στα χέρια. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να είναι εκπαιδευμένοι. Δεν αρκεί, όπως όλοι γνωρίζουμε που τα ψάχνουμε αυτά, να ομιλούν 3 γλώσσες, όπως μπορείτε να διαβάσετε στο gov.gr, στην κυβερνητική σελίδα. Πρέπει οι άνθρωποι να έχουν γνώση του πεδίου, να τους εκπαιδεύουν και στο πεδίο, να έχουν συνολική γνώση του τι σημαίνουν όλα αυτά. Πώς γίνεται η ανταλλαγή μηνυμάτων, όλα τα συστήματα, ώστε να γνωρίζουν κάθε στιγμή τι γίνεται. Και να έχουν γνώση, να τους εκπαιδεύσουν παράδειγμα 6 μήνες. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει με αυτό ο κ. Κοκοτσάκης. Αυτούς τους ανθρώπους που δέχονται
τόσα τηλεφωνήματα από όλη την επικράτεια, να τους εκπαιδεύσουν 6 μήνες, να δουν τους άξονες, να δουν τους οδικούς άξονες, τα μέρη, το ανάγλυφο, το μοναδικό σιδηροδρομικό άξονα που έχει απομείνει, ώστε να έχουν εικόνα. Πρέπει να γίνονται ατυχήματα, πρέπει να σηκώνει ένας άμεσος δράση και να μην προλαβαίνει μια δολοφονία έξω το αστυνομικό τμήμα. Πρέπει να το σηκώνει κάποιο το τηλέφωνο και να μην προλαβαίνει να εντοπίσει εάν μιλάει το τηλέφωνο ή αν μιλάει το θύμα. Μεγάλη κουβέντα. Τέλος πάντων, κύριε Κοκοτσάκη, επειδή πρέπει να συνδεθώ με τον κύριο Παπαδάκη σε λίγο, θα ήθελα, αν θέλετε, να μου πείτε ένα τελευταίο σχόλιο. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ που καταθέσατε τις απόψεις. Να είστε σίγουροι ότι θα δεχτείτε πόλεμο από τους συνηγόρους, αν πάτε να καταθέσετε σαν εμπειρογνώμονας. Δεν ξέρω αν θα κληθείτε στο δικαστήριο, αλλά αν κληθείτε και δεν επαρκεί το πόρισμά σας και θα κληθείτε να το υποστηρίξετε, να είστε σίγουρος ότι θα δεχτείτε πόλεμο. Είστε έτοιμος γι' αυτό, Αναμενόμενο, δεν είναι. Αλλά κοιτάξτε, είπαμε ότι η αλήθεια τελικά είναι διαστροφική. Τα βρίσκει πάντα τρόπο να ξετρυπώνει. Εγώ πιστεύω ότι κι άλλα πραγματάκια τέτοια, ουσιαστικά αυτό το δώρο μας ήρθε εξ ουρανών. Δηλαδή τα παιδιά μίλησαν και κάποιοι από εμάς, εσείς, όλοι μας, εμείς όλοι συμμετέχουμε σε αυτό, πήραμε το μήνυμα, το μεταφράσαμε και το δώσαμε. Δυο τηλέφωνα από ψηλά έδωσαν τη λύση, Βέβαια. Όσο και σας φανεί παράξενο, το βλέπουμε εμείς που ασχοληθήκαμε αυτό καθημερινά. Στην πραγματικότητα θα το δείτε και με τον κύριο Παπαδάκη. Είναι τραυματικό μεν, αλλά και πολύ ενδιαφέρον. Εγώ πλέον λέω και το λέω δημόσια, του εντολής μου είναι πλέον αυτά τα παιδιά. Διότι με το παράδειγμα τους είδατε ότι ένα παιδί διαπιστώνει ότι τετέλεστε και τι κάνει? Στέλνει ένα μήνυμα αγάπης. Το τελευταίο του μήνυμα είναι το «Σ' αγαπώ». Το Μάρθης αγαπώ. Αυτό την κοινωνία μας πρέπει να είναι μια αγροτιά στο στομάχι. Όχι το «Δεν έχω έλλειψη οξυγόνου». Κύριε Κοκοτσάκη, το τελευταίο μήνυμα είναι «Σ' αγαπώ» και απαιτεί να το ακούσει πίσω. Να μην φοβόμαστε λοιπόν να λέμε στον άλλο «Σ' αγαπώ» για να το εισπράττουμε κιόλας. Παρακαλώ. Ναι. Καλούσης Δημήτρης λέγομαι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν εμείς γνωρίζουμε από δημοσίως προσβάσιμες πηγές και από όλα όσα έχουν δημοσιευθεί, υπάρχει περίπτωση να έχουν ανεβρεθεί άλλες συσκευές, να έχουν δώσει στίγματα εγκύτερα και υπάρχουν άλλα στίγματα? Ακούω και εγώ το ακούω, το λένε και κάποιοι. Μέσα στη δικογραφία έχω αναζητήσει όλα τα ηχητικά που είναι από αυτόπτες μάρτυρες, από περαστικούς, από οδηγούς που βλέπουν το περιστατικό και τηλεφωνάνε όλοι στο 112, στο 100, στο 199 κλπ. Άλλο τέτοιο είδους εφαρμογή δεν έχει ενεργοποιηθεί. Είναι 2 και άλλη μια. 3, αλλά το ένα είναι από το ίδιο τηλέφωνο που ακούγεται και από τον άλλο χειριστή. Και εκεί ακούγονται μόνο ίσοι και είναι πολύ πιο σκληρά τα πράγματα, διότι ακούστε, ένας πυροσβέστης μπορεί πολύ εύκολα να διακρίνει τη λεγόμενη εξ-επαφής, την επαφή. Και ξέρετε τι εννοώ επαφή. Οι κραυγές επαφής είναι αυτές που δεν ακούγονται στο ηχητικό, το οποίο παρότι ακούγονται κραυγές, άλλες είναι του τρόμου και άλλες είναι της επαφής. Με ρωτάει τηλεθεατής, κύριε Κοκοτσάκη, αν περιμένουμε κάτι άλλο ή αν ολοκληρώσατε την έρευνά σας. Και επίσης αν είχατε δυσκολία στην πρόσβαση στοιχείων, ρωτάει ένας άλλος τηλεθεατής, εκτός από την ιστορία του χώματος που εξαφανίστηκε γρήγορα τόσα κυβικά, είχατε πρόβλημα στην πρόσβαση στις πηγές? Η μεγαλύτερη πηγή για να ερευνητή είναι το ίδιο το πεδίο. Ναι. Είναι δηλαδή σαν να στερήσεις από τον γιατρό το σώμα που θέλει να εξετάσει. Το ασθενή. Εδώ λοιπόν δεν υπήρξε τίποτα. Από το πρωινό της ίδιας μέρας άρχισε η αλλίωση και ολοκληρώθηκε τόσο σύντομα που εμείς που πήγαμε μετά δεν είχαμε δυνατότητα να δούμε τίποτα. Αυτό που ισχυρίζονται κάποιοι ως κουλούρι, ως εκεί, είναι τραγική κατάσταση. Δεν υπάρχει μια κατάσταση να πει ότι ξέρεις αυτά τα υλικά που είναι στοιχεία, αυτό λέει ο νόμος, ότι ένα στοιχείο το οποίο απομακρύνεται από ένα χώρο, ένα αποδεικτικό στοιχείο, ένα πιστήριο, οτιδήποτε, καταγράφεται και αξιολογείται και λες από πού το παίρνεις, πού το πας και πώς και τι είναι. Τίποτα απ' όλα. Ατάκτως, συρρημένα, πεταμένα μέσα εκεί, στο καιρό, στις συνθήκες, σε όλα. Σαπημένα και σκουριασμένα. Δηλαδή, αν χρειαστεί για τις ανάγκες του δικαστηρίου να πάνε πραγματογνώμονες για να εξετάσουν κάτι που ισχυρίζομαι εγώ ότι υπάρχει, η κατάστασή του θα είναι τέτοια που θα είναι αδύνατο να εξεταστεί.
Αυτή είναι η πραγματική κατάσταση. Και ο Ντάνιελ αποτελείωσε ό,τι είχε απομείνει τέλος πάντων που είχε ελπίδα να το βρει. Προσωμείωση του δυστυχήματος δεν έγινε. Δηλαδή, τι έγινε, όλα τα συντρίμμια έπρεπε να τοποθετηθούν με τη σειρά συγκρούσεως. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Από εδώ ότι ξεφόρτωνε το φορτηγό και όπου το ξεφόρτωνε. Μάλιστα. Κανείς λοιπόν δεν μπορεί να διαπιστώσει τι λείπει από το τρένο. Κανείς. Διότι δεν έγινε ποτέ η προσπάθεια ανασύνθεσης, όπως βλέπετε στα μεγάλα αεροπορικά δυστυχήματα, που έτσι λύνουν τα προβλήματα. Εμείς μάλλον δημιουργήσαμε προβλήματα, παρά λύσαμε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κοκοτσάκη. Άστε καλά, σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ, καλή δύναμη. Τους χαιρετισμούς μου στον κάμπο της Θεσσαλίας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ήταν ο κύριος Κοκοτσάκης, ένας από τους εμπειρογνώμονες που με πάθος, όπως διαπιστώσατε, αγωνίστηκε μαζί με τους συναδέλφους του επιστήμονες. Θα δούμε στο δεύτερο μέρος τον κύριο Παπαδάκη, ο οποίος θα συνδεθούμε δηλαδή με το Τέξας, όπου εκεί θα μας κάνει την τιμή να συνομιλήσει μαζί μας. Είναι ο άνθρωπος που καρέ-καρέ έψαξε και τάστησε όλα αυτά. Εμείς όμως πριν λίγες ώρες πήγαμε με τον Δημήτρη Καλούση, κάναμε αυτοψία και θα το σχολιάσουμε μαζί και στην αρχή του δεύτερου μέρους. Πήγαμε λοιπόν και ξεκινήσαμε από τι άλλο, από το μνημείο του δυστυχήματος, από το μνημείο των παιδιών. Βρισκόμαστε πάλι εδώ, στο σημείο του τραγικού δυστυχήματος. Να πούμε ένα γεια στον Τάσο, στη Μαρία, στην Ευδοξία, στον Φανάση, στο Γιάννη, στη Σοφία. Σε όλους αυτούς, όταν είχαμε έρθει δεν ήταν εδώ η στάση των αγγέλων, προσθέθηκε τώρα από τους συγγενείς. Ήταν μόνο τα δύο εκκλησάκια. Όλες αυτές τις ψυχές εδώ και οι συγγενείς τους ζητούν απαντήσεις. Ζητούν δικαίωση, ζητούν απαντήσεις, αρνούνται τη συγκάλυψη. Οι συγγενείς περισσότερο, γιατί φύγαν αυτά τα παιδιά μας εδώ. Λείπουν τα 57 καρφιά, αλλά παραμένουν τα 57 δέντρα. Ανθίζουν όπως οι ψυχούλες των ανθρώπων αυτών που χάθηκαν. Ο Δημήτρης, ο Νίκος, η Αθηνά, ο Παναγιώτης, η Ελπίδα, η Ευαγγελία και η Χρυσή. Κάθε ένα δεντράκι και ένα μνημείο. Η Ελισάβετ, 27 χρονών, η Αφροδίτη, 23, η Εριέτα, η Αναστασία, 25 χρόνων, την Κύπρο. Ο Βάγιος, ένα κομποσκίν, 2 κεράκια και μια πέτρα από τους φίλους του. Η Ιφηγένεια θα ήταν σήμερα 25 χρονών, λιγότερο. Η Αγάπη, 23 ετών, από τη Θεσσαλονίκη. Ο Βασίλειος Κυριάκος, 51 ετών, ο μεγάλος της παρέας. Βλέπουμε πίσω το πανό που βάλουν φίλοι του. Η Βάγια, 43 ετών, γεμάτος ο χώρος από μικρά παιδιά. Μες στην κοιλάδα των τεμπών, φόβος των μηχανοδηγών. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Πέτρες και ένα σύνθημα. Η Βασιλική, 56 ετών, από τη Λάρισα. Ο Γιώργος, 23 από τη Θεσσαλονίκη. Ο Ιορδάνης, 23 ετών, από την Καβάλα. Θέλουν νερό και απαντήσεις. Η Ιφηγένεια, η Ελένη, 21 ετών, φοιτήτρια, στη Θεσσαλονίκη. Οι φίλοι τους. Υποσχόμαστε δικαίωση, δεν ξεχνούμε. Οι γονείς και οι αδελφές της Αναστασίας υπόσχονται δικαίωση για αυτήν και για άλλους 56. Η
Μάρθη που φαίνεται στο ηχητικό ρεπορτάζ, 19 ετών. Είσαι στην καρδιά, στη σκέψη μας, είσαι παντού, δεν θα φύγεις, απλά κοιμήσου. Πώς κοιμούνται το βράδυ οι δολοφόνοι των παιδιών, αναρωτιέται εδώ ένας φίλος χαμένου παιδιού. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα μπορούσαμε να ξεχάσουν. Ένα γιατί θα πλανάται για χρόνια. Αναστασία Μαρία Πλακιά, ετών 20 Τρίκαλα. Εδώ είναι η στάση των αγγέλων. Είμαστε εδώ ζωντανά στην εκπομπή Εν Λευκό, στη Θεσσαλία τηλεόραση. Ξέρετε, ίσως ο πιο πετυχημένος τίτλος που μου άρεσε από τις συγκεντρώσεις, τις δεκάδες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό που έγιναν την Κυριακή, ήταν ένας τίτλος που είδα, δεν θυμάμαι σε ποιο site το είδα, που έλεγε «Η ήσυχη επανάσταση της αξιοπρέπειας». Η ήσυχη επανάσταση της αξιοπρέπειας. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Χιλιάδες κόσμος στο δρόμο, που αν εξαιρέσουμε τώρα ελάχιστα επεισόδια που δεν ξέρω πώς και γιατί στήθηκαν, η πλειοψηφία του κόσμου πήγαν εκεί, ούτε για να ρίξουν την κυβέρνηση, ούτε για τίποτα άλλο. Πήγαν για να φωνάξουν για το δίκαιο, για την αξιοπρέπεια, για τις ψυχές των παιδιών, για την απονομή της δικαιοσύνης. Ήταν εκεί γι' αυτό. Έξω από κομματικά, από ιδεολογικά, από ηλικιακά φάσματα, ήταν εκεί, ήμασταν εκεί για αυτό το σκοπό. Ο κόσμος ζητάει δικαιοσύνη, ο κόσμος ζητάει να μπορέσει να χτίσει τη δικαιοσύνη, να μπορεί να ελπίζει στην απονομή του δικαίου και φυσικά στην ανάπαυση των ψυχών και στην ικανοποίηση των συγγενών τους. Είμαστε εδώ λοιπόν στην εκπομπή Εν Λευκό. Στο δεύτερο μέρος είμαστε με τον Δημήτρη Καλούση, ειδικό επί του χωρικού πεδίου και στα ψηφιακά συστήματα, πάνω από 25 χρόνια εμπειρία. Με βοήθησε γιατί ήμασταν μαζί με τον κύριο Καλούση και πριν από 2 χρόνια επί του πεδίου. Θα δούμε και μερικά ενδιαφέροντα ρεπορτάζ στην πορεία και έχουμε και την τιμή και τη χαρά να έχουμε στο άλλο παράθυρο τον κύριο Εμμανουήλ Παπαδάκη. Είναι αναπληρωτής καθηγητής Πανεπιστημίου Χιούστον, ειδικό σε θέματα ανάλυσης εικόνας και ήχου. Τα μαγικά του χέρια και η υπομονή του να βλέπει καρέ-καρέ επί ώρες αυτά τα πλάνα βοήθησαν πάρα πολύ. Μας το είπε και προηγουμένως ο κύριος Κοκοτσάκης. Μας βοήθησαν λοιπόν αυτά να βρει ο κύριος Παπαδάκης τη διαρροή, να βρει δηλαδή τι ακολούθησε τη σύγκρουση, της διαρροής, της ανάφλεξης της γρήγορης και της πυρόσφαιρας, γιατί αυτό είναι που δικαιολογεί το μεγάλο πρόβλημα μετά τη σύγκρουση, άρα και τους πολλούς θανάτους μετά τη σύγκρουση. Κύριε Παπαδάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα από το Χιούστον. Θα ήθελα να κάνω πολύ που είστε μαζί μας. Θα ήθελα να κάνω μια διόρθωση, καθηγητής είμαι, όχι αναπέρασα το στάδιο. Κοιτούσα λάθος site. Κοιτούσα λάθος site, κύριε Παπαδάκη. Με συγχωρείτε που σας υποβάθμισα. Έχω ενημερώσει την ιστοσελίδα μου λίγο, δεν πειράζει. Συγγνώμη για την υποβάθμιση, αλλά να ξέρετε ότι είστε αναβαθμισμένος ως άνθρωπος που αγωνιστήκατε για το δίκαιο. Το αποδεικνύει το έργο. Ευχαριστώ. Κατά προτεραιότητα είμαστε εκπαιδευτικοί και ερευνητές, έτσι όπως και εσείς είστε εκπαιδευτικός, όπως διαπίστωσα. Δάσκαλος, ωραία. Πάρα πολλά δάσκαλος και μετά, είμαστε όλοι μαζί δάσκαλοι. Και μετά χρήσιμος στην έρευνα. Κύριε Παπαδάκη, αν θέλετε παρεούλα θα το δούμε μαζί. Θέλω να μου πείτε, μας είπε αρκετά ο κ. Κοκοτσάκης, αλλά θέλω το δικό σας το κομμάτι και τη δική σας ματιά. Ναι. Όπως και θέλω και τη δική σας εξήγηση τι συμβαίνει σήμερα και έχουμε τόση πολλή απαξίωση στα πρόσωπά σας. Μια προσπάθεια να σας αποδομήσουν, όχι να σας κάνουν από καθηγητή αναπληρωτή, αλλά να σας κάνουν μία αξιόπιστο ερευνητή. Εμπειρογνώμονα. Θα μου το πείτε. Θέλω, σας παρακαλώ, δώστε μου λίγο χρόνο να το δούμε μαζί. Πάμε να δούμε. Παρακαλώ. Μπήκαμε πριν από 2 χρόνια να δούμε τι γίνεται με το δίκτυο που παίζει μεγάλο ρόλο στην τηλεκίνηση. Λειτουργεί σήμερα η τηλεκίνηση, αλλά πόσο επισφαλής είναι. Τι γίνεται με τις κύριες αλλά και
εναλλακτικές ράδιο και τηλεεπικοινωνίες. Πάμε λίγο στον πρώτο σταθμό, Νέα Σμύρνη. Βρισκόμαστε στη γέφυρα της Νέας Σμύρνης, τη σιδηροδρομική γέφυρα. Στο πλάι της, όπως βλέπετε, ψιλοδιαλυμένα όλα τα κανάλια τα οποία μεταφέρουν τα καλώδια οπτικών ινών όχι μόνο του ΟΣΕ, αλλά και άλλων εταιριών. Ήταν Μάρτιος του 2023 όταν είχαμε έρθει εδώ με τον Δημήτρη Καλούση για να δούμε όλο το σύστημα ελέγχου των επικοινωνιών ουσιαστικά των τρένων. Και το σύστημα δηλαδή της τηλεκίνησης, αλλά και το σύστημα της ασύρματης επικοινωνίας. Ένα σημείο στο οποίο είχαμε σταθμεύσει ήταν αυτό. Είχαμε δει μέσα στο ρέμα χύμα εκτεθειμένο το καλώδιο, το βλέπουμε πάλι το ίδιο 2 χρόνια μετά, λέει οπτικό καλώδιο οπλισμένο 60 MTI ΟΣΕ ΑΕ 2007. Είναι το καλώδιο με το οποίο γίνεται ο έλεγχος, Δημήτρη, ουσιαστικά των τρένων, τηλεκίνηση, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι το σημείο, βρισκόμαστε στο σημείο της γέφυρας της Νέας Σμύρνης, όπου είχαμε παρουσιάσει τα σημεία που είχε κοπεί και είχε καεί η οπτική ίνα. Είναι η ίδια όδευση, ναι. Τη βλέπουμε εδώ, μπορούμε να δείξουμε και πλάνα αργότερα. Είναι η ίδια όδευση. Και όπως διαπιστώνουμε, από τα πλάνα 2 ετών πίσω δεν έχει αλλάξει τίποτε απολύτως. Παρά την τοποθέτηση των κυκλειδωμάτων που εμποδίζουν πια την πρόσβασή μας στο εσωτερικό των γραμμών και πολύ σωστά, βλέπουμε ότι το καλώδιο της τηλεκίνησης είναι εκτεθειμένο έξω και πάει μέχρι κάτω, κατεβαίνει στο ρέμα όπως ήταν τότε 2 χρόνια πριν. Ακολουθούμε το καλώδιο, χάνεται μέσα στις λάσπες, στα νερά, εδώ και μέσα στα καλάμια. Προφανώς για να ανεβεί μετά στην πορεία απέναντι για να συνεχίσει το έργο της σύνδεσης. Σαν να μην πέρασε μια μέρα και σαν να μην βάλανε μυαλό για όλα αυτά που έχουν γίνει, τα τραγικά γεγονότα. Σαν να μην πέρασε μια μέρα, κύριε Παπαδάκη. Δεν βάζουμε μυαλό για τίποτα. Θα δείτε άλλα 2-3 σημεία μέχρι το τραγικό σημείο όπου έγινε το θανατηφόρο, το πολύ νεκρό δυστύχημα, κατάλληλος δολοφονία λόγω των εσκεμμένων ή παραλήψεων έντονων τέλος πάντων. Μιλάω για τη μεταφορά του θανατηφόρου, όπως αποδείχτηκε, υγρού των χημικών διαλυτών που μεταφέρονταν στην αμαξοστοιχεία την εμπορική. Κύριε Παπαδάκη, πόσο δύσκολη ήταν η δουλειά που κάνατε? Κοιτάξτε, καταρχήν κάναμε εξειδικευμένη δουλειά όσον αφορά και στο πρωτότυπο υλικό το οποίο βρήκαμε, ό,τι πήραμε, έτσι, γιατί κυρίως από την εμπορική αμαξοστοιχεία εξαφανιστεί όλο το οπτικό υλικό. Υπάρχουν, το μόνο που έχει έρθει είναι, και έχει έρθει κατά έναν πολύ περίεργο τρόπο στην ανάκριση, έχει έρθει ένα στικάκι πάλι, όλο για στικάκια μιλάμε, με 10 βίντεο, τα οποία είναι βίντεο κλιπ. Προφανώς τα 9 προέρχονται από το κατάστημα Do Fando στη Λεπτοκαριά, ένα κινέζικο μαγαζί. Το 10ο βίντεο δεν έχει εξακριβωθεί από ποια κάμερα έχει πάρθει. Και τα 9 αυτά βίντεο βλέπουν κάποια τμήματα της εμπορικής αμαξοστοιχείας. Εγώ είμαι πεπισμένος ότι τουλάχιστον βλέπουν, αν πιστέψουμε, γιατί δεν μπόρεσα να διαπιστώσω επακριβώς αν υπάρχει αλλίωση στην υπέρθεση πάνω που γράφει την ημερομηνία και την ώρα, αλλά με βάση την ημερομηνία και την ώρα πρέπει να είναι η εμπορική αμαξοστοιχεία 63503. Τουλάχιστον στο ένα από τα βίντεο είδα και το τελευταίο της βαγόνι με μια διαφορετική τεχνολογία που τώρα να μην μπούμε να σας την εξηγήσω γιατί θα πάρει πάρα πολλή ώρα. Προφανώς το επίμαχο φορτίο ήταν καλυμμένο τις λαμαρίνες όμως, κύριε Παπαδάκη. Δεν πρέπει να φαίνεται στις κάμερες. Το επίμαχο φορτίο, κατά την άποψή μου, δεν θέλω τώρα να πω, έχουμε προσδιορίσει ένα συγκεκριμένο βαγόνι στο οποίο ήταν, αλλά θα σας πω με τα βεβαιότητας δεν ήταν στο νούμερο 4.
το νούμερο 4 όπου ήταν το εμπορευματοκιβώτιο OOCL βρέθηκε, περνάει από την κάμερα και τουλάχιστον στα 6 από τα 9 βίντεο κλιπ χωρίς να έχει μετακινηθεί εκεί στη μέση όπου έπρεπε να είναι χωρίς περαιτέρω φορτίο επάνω του αυτό το βαγόνι. Ό,τι έχει τοποθετηθεί στα μπροστινά 3, τα οποία στη θεωρία έφεραν λαμαρίνες, μεγάλα ελάσματα ατσάλινα από τα Σκόπια. Τώρα άλλο η θεωρία, άλλο η πράξη. Έτσι στη φορτωτική δεν αναφέρεται επιπλέον φορτίο. Κανενός είδους υγρό δεν αναφέρεται στη φορτωτική, σωστά? Όχι, κανενός είδους υγρό. Απολύτως κανενός, εκτός από τις μπύρες. Έτσι. Ναι. Το μόνο, για να, αυτές υγρό. Αυτές δεν προκαλούν όμως τέτοιου είδους εκρήξεις. Όχι, δεν προκαλούν βεβαίως τέτοιου είδους εκρήξεις, ούτε και τα έλαια σιλικόνης προκαλούν τέτοιου είδους εκρήξεις. Μάλιστα είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι το έλαιος σιλικόνης, το οποίο βρέθηκε, διάβαζε και τις αναφορές των χημικών, ήτανε λες και δεν είχε περάσει ούτε μία μέρα από πάνω του. Λες και το είχαν βγάλει από το κουτί, τώρα το βάλουμε στο μετασχηματιστή. Σε τέτοια αρίστη κατάσταση. Πράγμα το οποίο καθιστά τελείως ανυπόληπτη τη θεωρία της κυρίας Λαμπή από το Γενικό Χημείο του Κράτους ότι τα πεπαλαιωμένα έλαια, άσε που αυτή η θεωρία βέβαια δεν είχε και καμία απολύτως εφαρμογή εδώ, ταλαιπώρησε όμως και ακινητοποίησε την ανάκριση μέχρι και το Σεπτέμβριο. Και ακόμα η ανάκριση δεν έχει ξεκινήσει. Για μήνες. Ήταν η επικρατούσα θεωρία, την οποία την ασπάσισαν όλοι, λες και πρόκειται για την 11η εντολή από την κατέβαση ο Μωυσής από το βουνό. Το βίντεο όμως που δείχνει αυτή τη μεγάλη πυρόσφαιρα, όπως την είπατε, και στη συνέχεια μετά διαδοχικές αναφλέξεις και υφέσεις, δείχνει, είναι φανερό ότι πρόκειται για μια κατάσταση που δεν τελείωσε γρήγορα. Κράτησε για αρκετό χρόνο. Κράτησε αρκετά, ναι. Κράτησε αρκετό χρόνο. Και να σας πω κάτι για το συγχρονισμό του ήχου και της εικόνας. Η πρώτη διαπίστωση του χρονικού σημείου της συγκρούσεως έγινε από το βίντεο της κάμερας που ήταν στην κοινοπραξία Μαλιακός, νομίζω σε ένα χωριό την Ιταία, είναι κάπως έτσι λέγεται. Εσείς είστε και της περιοχής, τα γνωρίζετε καλύτερα. Αν κάνω κάποιο λάθος διορθώστε με. Και εκεί πέρα σε ένα πίξελ αρχίζει και αναβοσβήνει, το οποίο δεν μετακινείται καθόλου αυτό το πίξελ. Εκεί μπροστά, πριν ξυλώσουν πριν έρθουν οι φορτωτές. Δηλαδή, με συγχωρείτε κύριε Παπαδάκη, δηλαδή εσείς έχετε και πλάνα από την πίσω μεριά. Εμείς βλέπουμε τώρα, είδαμε το βίντεο, που είναι μόνο από την πλευρά του Ευαγγελισμού. Δηλαδή... Όχι, δεν έχουμε από την πίσω μεριά. Μόνο από τον Ευαγγελισμό. Αλλά ανάμεσα από τα φυλλώματα των δέντρων άρχισαν να εμφανίζονται οι αναλαμπές από τις συγκρούσεις. Οι αμαξοστοιχίες δεν συγκρούστηκαν με τοπικά, συγκρούστηκαν πλαγιομετωπικά, διότι οι δύο μηχανές της εμπορικής εξετράπησαν λόγω του φρεναρίσματος. Η μία μάλιστα έκανε και το τετακέ, γύρισε, την άλλη πίσω και την κόλλησε στον τοίχο και εξέθεσε το πρώτο βαγόνι της εμπορικής στη σύγκρουση με την επιβατική αμαξοστοιχεία. Και μάλιστα με το βαγόνι της επιβατικής, όχι με τη μηχανή, σωστά? Κοιτάξτε, αυτό δεν μπορώ να το πω με τα βεβαιότητος. Έτσι πρέπει οπωσδήποτε μάλλον και η μηχανή να συγκρούστηκε με το πρώτο βαγόνι, γιατί το έχει κόψει το πρώτο βαγόνι σχεδόν στη μέση. Έτσι, το πρώτο βαγόνι, αν το δείτε στο κουλούρι, είναι κομμένο στη μέση. Και μετά είναι στραπατσαρισμένο και μετά χτύπησαν τα υπόλοιπα. Και μετά χτύπησαν τα υπόλοιπα βαγόνια με τα υπόλοιπα της. Τα υπόλοιπα πήγανε πλαγιομετωπικά, αλλά παρέσυρε αυτή η κίνηση, ας πούμε, της εκτροπής της πορείας λόγω της επιβατικής αμαξοστοιχίας με το πρώτο βαγόνι, εξέτρεψε την επιβατική προς το Πρανές. Και εκεί βλέπουμε ότι ακολουθούν και προφανώς ίσως να αποκολλήθηκε από το σειρμό η μηχανή της επιβατικής, η οποία βρίσκεται, μάλιστα είναι πολύ εμφανές ότι δεν βρίσκεται από κάτω-κάτω η μηχανή της επιβατικής. Άκουα μάλιστα και τον κύριο Λακαφώση που το επεσήμανε αυτό το σημείο σήμερα σε μια άλλη εκπομπή. Βρέθηκε κάτω από εκεί, νομίζω, το κηλικείο της επιβατικής αμαξοστοιχείας. Σωστά. Και πιο κάτω οι πρώτες θέσεις και μετά ένα τρίτο βαγόνι, το οποίο αργότερα μετακινεί το σηκώνει ο Γιάννης και το πάει λίγο παραπέρα για να μπορέσουν να ψάξουν.
Λοιπόν, η βασική σύγκρουση είναι πρώτο βαγόνι εμπορικής με το πρώτο βαγόνι της επιβατικής. Και εκεί παρασύρονται τα επικίνδυνα φορτία. Αυτό το είδαμε με το αποτέλεσμα το οπτικό από την άλλη κάμερα της Εθνικής Οδού. Ναι, μάλιστα. Έτσι. Τώρα, λοιπόν, εσείς κάνατε συγχρονισμό, αν θέλετε να σας πω για το συγχρονισμό λιγάκι. Παρακαλώ. Ναι. Παρακαλώ. Το συγχρονισμό τον κάναμε διαπιστώνοντας την απαρχή της συγκρούσεως στο βίντεο. Έτσι είναι. Εγώ είχα χρησιμοποιήσει μια ειδική ανάλυση που τώρα δεν είναι η ώρα να το πούμε. Την έκανα για να μπορέσω να δω πιο πολύ γραμμές και γραμμές διαχωριστικές στο βίντεο, τις οποίες δεν φαίνονται με γυμνό μάτι λόγω του ότι υπάρχει μεγάλη ένταση της φωτεινότητας από τα φώτα των αυτοκινήτων που έρχονται πάνω από την Εθνική Οδό και επηρεάζουν αυτό που λέμε το φάσμα, το dynamic range της εικόνας, έτσι. Λοιπόν, εκεί πέρα είδα ότι σε ένα συγκεκριμένο επί των γραμμών υπάρχουν 4 αναλαμπές. Από η πρώτη αναλαμπή, η οποία είναι πολύ μικρή, πάρα πολύ μικρή, όχι 4, 6 συνολικά. Είναι 4 καλές και οι υπόλοιπες είναι υποτονικές. Και μετά αρχίζουν οι εξπάσεις των σπινθήρων των ηλεκτρικών εκρήξεων λόγω του ότι τα καλώδια πέφτουν και χτυπάνε το έδαφος. Αυτά τα μπλε που βλέπουμε. Και μετά ξεκινάει, αμέσως μετά από αυτά, έχουμε το αεριώδες νέφος, το οποίο ανεβαίνει. Και το βλέπουμε μάλιστα το αεριώδες νέφος να ανεβαίνει και από την κάμερα της ΠΑΘΕ που είναι το βίντεο το οποίο δείξατε, έτσι. Ναι. Είναι λίγο πριν αυτό. Ναι. Λοιπόν, ακριβώς το συννεφάκι αυτό ομοιάζει και στις 2 κάμερες το σχήμα και αποτελεί το συνδετικό κρίκο των 2 βίντεο. Γιατί δεν μπορέσαμε να το κάνουμε με το χρόνο? Διότι δυστυχώς τα ρολόγια δεν ήταν χρονισμένα των καταγραφικών. Μάλιστα. Άλλα έγραφε το ένα, άλλα έγραφε το άλλο. Μετά από αυτή τη δουλειά, να πιστευτούμε και τα σφάλματα. Επειδή είναι πολλά τα τεχνικά στοιχεία, είναι πολύ ενδιαφέροντα βέβαια αυτά που λέτε και με τις λεπτομέρειές τους. Μετά από αυτή τη δουλειά που κάνατε και το πόρισμα των πλέον των 40 σελίδων, τα ντοκουμέντα, τα βίντεο και όλα αυτά, πού καταλήγουμε? Είστε απόλυτα πεπισμένος ότι πρόκειται για εκρήξεις που προκάλεσε το παράνομο φορτίο της εμπορικής αμαξοστοιχείας? Κοιτάξτε, εγώ είμαι μαθηματικός, αλλά θα σας πω θα σας κάνω και μια αποκάλυψη. Είχα μιλήσει και η ομάδα μας είχε μιλήσει και έχει και μια έκθεση από τον επιστήμονα, τον μοναδικό στον κόσμο, τον καθηγητή Φαϊζάλ Κάν, είναι καθηγητής σε ένα γειτονικό πανεπιστήμιο εδώ, πολύ μεγάλο, το Πανεπιστήμιο Texas A&M, είναι χημικός μηχανικός και η εξειδίκευσή του είναι οι ασφάλειες των χημικών διαδικασιών στη βιομηχανία και ιδιαιτέρως στην εξόρυξη πετρελαίου και φυσικού αερίου. Έτσι μάλιστα με είχε καλέσει, πήγα και στο εργαστήριό του, έκανα και μια ομιλία εκεί στο Πανεπιστήμιο, όπου έδειξα και κάποια πράγματα από το ατύχημα των τεμπών. Αυτός ο άνθρωπος κάνει αυτό το πράγμα 1000 χρόνια. Όταν πρωτομιλήσαμε και του ζήτησα τη βοήθειά του, αυτόν μου τον συνέστησαν άνθρωποι, συνάδελφοι εδώ πέρα, Έλληνες χημικοί μηχανικοί με τους οποίους γνωρίζουμε λόγω των ομογενειακών, μου είπαν αυτόν θα ζητήσεις. Όταν του έπαιξα το βίντεο από τη Μαλιακός και είδε την πυρόσφαιρα, μου λέει μη μου δείξει τίποτα άλλο, μου φτάνει αυτό. Μου λέει είναι BTX, είναι εμφανές, μου λέει. Ένας άνθρωπος με τόση εμπειρία, έτσι. Δεν ξέρω τώρα θα πει το Πολυτεχνείο, αλλά αυτός ο άνθρωπος αυτό κάνει σε όλη του την ερευνητική ζωή. Τι είπε ότι είναι BTX? Με πάνω από 90 μαθητές, έτσι. Κύριε καθηγητά, είπε BTX. Το BTX είναι βενζόλιο, το λουόλιο, ξυλόλιο. Το μείγμα. Και έχει και το έθυλο βενζόλιο. Το μείγμα λοιπόν μέσα. Όλο. Το μείγμα BTX, ναι. Το μείγμα το οποίο και ξεράει. Τώρα τι περιμένετε? Το οποίο μετεφέρεται παρανόμως, γιατί δεν υπάρχει αναφορά. Το μόνο εγρόπαμα είναι μπύρες. Ναι. Επιβεβαιώνεται λοιπόν και από τον συνάδελφό σας που είναι έμπειρος σε αυτά τα θέματα ότι πρόκειται για έκρηξη από μείγμα συγκεκριμένων καταλυτών, χημικών διαλυτών. Θα σας πω, είναι ανάφλεξη. Η έκρηξη κάνει μπαμ. Η ανάφλεξη κάνει ένα βουφ. Και χωρίς ήχο, Χωρίς ήχο, ναι. Είναι υποηχητική. Αυτό είναι η έκρηξη είναι υπερηχητική. Αυτό είναι που δείχνει λοιπόν χημικούς διαλύτες. Να ρωτήσω κάτι, κύριε καθηγητά.
Τι περιμένετε, ο κόσμος βγήκε στους δρόμους την Κυριακή. Κάποιοι λένε ότι θυμίζει το δυστύχημα 11 που συγκλώνησε την Αργεντινή, και είχε αποκτήσει ένα ιδιαίτερο συμβολισμό. Θυμίζω στον κόσμο, αν δεν το ξέρει, ότι πριν από 11 χρόνια, 22 Φεβρουαρίου του 2012, παραπάνω, δεν είναι 11 χρόνια, το 2012, συνέβη ένα τρομακτικό σιδηροδρομικό δυστύχημα στον τερματικό σταθμό 11 στον Buenos Aires, και γι' αυτό ονομάστηκε και 11 λόγω του γεγονότος αυτού. Δεν ξεπεράστηκε εύκολα. Χαρακτηρίστηκε εθνική τραγωδία και έμεινε στο υποσυνείδητο του κόσμου. Πιστεύετε εσείς ότι αυτό θα είναι ένα πράγμα που δεν θα φύγει εύκολα, δεν είναι κάτι απλό? Τι γνώμη έχετε εσείς? Όχι, κοιτάξτε, δεν είναι κάτι απλό, και τότε το δυστύχημα 11, γιατί το είχα διαβάσει, ουσιαστικά ήταν αυτό το οποίο επέφερε ένα μεγάλο πλήγμα στην τότε κυβέρνηση της Αργεντινής, η οποία διαχειριζόταν τα επαχθέστατα μέτρα τα οποία επέβαλε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην Αργεντινή και τα οποία δεν τα έχει ξεπεράσει ακόμα η Αργεντινή. Έτσι, το τρένο εκείνο είχε προβλήματα συντήρησης, δεν πιάσαν τα φρένα του. Και καρφώθηκε στην αποβάθρα 11. Στην αποβάθρα, ναι. Στην αποβάθρα 11, στον τερματικό σταθμό. Πέρα από τους συνειρμούς και πέρα από τους συσχετισμούς, εσείς βλέπετε ότι ποια μπορεί να είναι η τύχη από εδώ και πέρα? Εσείς τελειώσατε το έργο σας. Παραδώστε ένα πόρισμα. Εμείς παραδώσαμε ένα πόρισμα. Έχουμε εξαντλήσει, μπορώ να σας πω, όλα τα στοιχεία τα οποία είχαμε. Εκτός αν εμφανιστούν καινούρια. Εκτός αν εμφανιστούν καινούρια, βεβαίως. Νομίζω ότι σε αυτή τη φάση θα πρέπει ο κύριος ανακριτής καταρχήν να δει ότι η θεωρία με τα αστιάκια με τα έλαια σιλικόνης τελειώσαν, έτσι. Το παραμυθάκι τελείωσε. Λοιπόν, ή θα πάει στην ουσία της υποθέσεως, έστω και με αυτή την καθυστέρηση, και θα κοιτάξει να ασκήσει τις διώσεις. Τώρα εγώ δεν μπορώ να σας πω, δεν είμαι νομικός, να πω τι μπορεί να γίνει νομικά πλέον, αλλά θα πρέπει τουλάχιστον να επιδιώξει να μπει να ασκήσει τις διώξεις τουλάχιστον κατά γνώστον για μεταφορά επικινδύνου φορτίου, έτσι. Αυτό είναι το λογικό. Αυτό νομίζω ο πολίτης περιμένει. Ναι, ναι. Μείνετε μαζί μας. Και να προσπαθήσει να δει. Δηλαδή, αν θέλετε να πιάσετε το νήμα, πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι που το φόρτωσαν αυτό. Κάπου φορτώθηκε, έτσι, κάπου μπήκε. Πού είναι αυτοί οι άνθρωποι, γιατί δεν έχουν ληφθεί καταθέσεις, γιατί τα στόματα εκεί πέρα κρατιόνται κλειστά, γιατί λένε δεν υπήρχε τίποτα, εμείς δεν θυμόμαστε τίποτα, τέτοια πράγματα. Ποιος μετέφερε το στικάκι με τα 10 βίντεο κλιπ και το παρέδωσε στην ανάκριση? Ποιος το παρήγαγε? Σωστό. Έτσι. Σωστό. Ποιος το παρήγαγε αυτό? Και δεν υπάρχουν κάμερες. Δεν υπάρχουν και κάμερες από τα σημεία φόρτωσης σε ένα δημόσιο χώρο όπως είναι ο σταθμός της Θεσσαλονίκης, για παράδειγμα. Υπήρχανε. Μα τα αφήσαν και διαγράφησαν. Γιατί όπως είπε και ο Βρετανός πραγματογνώμων που του στείλανε τους σκληρούς δίσκους, το ένα σκληρό δίσκο τον επισκέβασε ο άνθρωπος σε πολύ λίγη ώρα. Έτσι, μια μέρα του φάγε να φτιάξει ένα ανταλλακτικό. Έκανε μια πολύ ωραία έκθεση και είπε ότι αυτά τα πράγματα πρέπει να τα ψάξουν νωρίτερα, έτσι. Μάλιστα η συγκεκριμένη κάμερα, η οποία θα μπορούσε να είχε καταγράψει, το συγκεκριμένο καταγραφικό, είχε περιθώριο 2 μηνών. Μάλιστα. Δεν περισυνελέγει ούτε 2 μήνες μετά το ατύχημα. Έτσι ήρθαν και πήγανε μετά, ξαφνικά δεν είναι, τα βίντεο είναι μεγάλα αρχεία. Έτσι και άρα δεν είναι μόνο το χώμα που μεταφέρθηκε και το μπάζωμα που έγινε. Είναι και άλλα πράγματα που σας πείθουν ότι κάποιοι βιάστηκαν γρήγορα να κρύψουν και να εξαφανίσουν στοιχεία. Ναι, κοιτάξτε, άμα δείτε το βίντεο της πυροσβεστικής, υπάρχουν από τον ντρόουν, υπάρχει ο ένας φορτωτής ο οποίος έπρεπε να βγάλει τα δέντρα, γιατί υπήρχε μεγάλη βλάστηση στο σημείο εκείνο. Έπρεπε να μπουν οι γερανοί να σηκώσουν ένα βαγόνι για να μπορέσουν να ψάξουν από κάτω. Και από την κάτω μεριά υπήρχε μια χούφτα. Τι ζελή χούφτα μες στη νύχτα? Μα δεν γίνεται διάστρωση με το σκαπτικό. Ναι. Ναι, έχω δει το βίντεο του drone. Αυτό το πράγμα εκεί. Ναι. Πολύ γρήγορα έτσι, να πάρουμε... Και τα βίντεο της πυροσβεστικής είναι από το substream, όπως λέμε. Ο κύριος Καλούς καταλαβαίνει τι λέω. Δεν είναι το κύριο stream της κάμερας. Το κύριο stream είναι 4K, έτσι. Θα είχαμε πολύ καλύτερη ευκρίνεια για το τι γινόταν και επί των γραμμών και τουλάχιστον επί του πεδίου. Γιατί θα ήταν αδιατάρακτη τουλάχιστον η εικόνα του πεδίου.
επειδή μιλάτε για το πεδίο, θέλω να σας ρωτήσω βέβαια πού νομίζετε ότι θα πάει αυτή η ιστορία και ποιοι είναι αυτοί που τόσο πολύ μπορούν να αντιστέκονται τόσο στεναρά στις φωνές τόσων εκατομμυρίων ανθρώπων. Πάμε λίγο μαζί στο δεύτερο σταθμό, που είναι το Μακρυχώρι, κύριε Καλούση, που πήγαμε. Πάλι και τότε είχαμε δει εκτεθειμένη κουλούρα η οπτική ίνα κλπ. Είναι ο τελευταίος πομπός, θα λέγαμε, που επικοινωνεί με τα τρένα πριν το σημείο του τραγικού δυστυχήματος. Ναι, το πρόβλημα έγκυται στο ότι όχι στον σταθμό καθεαυτόν, αλλά στο σύστημα, στη φύλαξή του. Στο σύστημα της όδευσης της οπτικής ίνας, από την οποία διέρχεται όλη η τηλεπικοινωνιακή κίνηση του σιδηροδρόμου. Το πρόβλημα που είχαμε εντοπίσει ήταν ότι αυτά ήταν... Ας το δούμε. Ναι. Ας το δούμε. Έχουμε δει και το τότε και το τώρα. Πάμε να δούμε το βίντεο. Λοιπόν, εδώ αν δούμε τώρα, υπάρχει ένα καπάκι, το οποίο είναι εκτεθειμένο. Ελάτε κοντά λίγο να δείτε. Ας έρθει η κάμερα μπροστά να δείτε τι γίνεται. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το καλώδιο της οπτικής ίνας, έτσι είναι, κύριε Καλούση? Ναι, ακριβώς έτσι είναι. Εδώ έχουμε φρεάτιο, το οποίο είναι εξωτερικά της περίφραξης, εξωτερικά του σταθμού. Να πούμε ότι η όδευση της οπτικής ίνας από τις Χάρες, όταν πλησιάζει σε σταθμούς GSMR ή σε σιδηροδρομικούς σταθμούς ή άλλες εγκαταστάσεις, οδεύει υπογείως. Γι' αυτό και εδώ δεν βλέπουμε σχάρες. Το θέμα είναι ότι αυτό εδώ μπορεί να το ανοίξει οποιοσδήποτε, ακόμη και ένα παιδί, δεν είναι βαρύ το καπάκι όπως είδες, Γιώργο, και μπορεί να κάνει δουλευτορά άνετα. Βρισκόμαστε στο δεύτερο σημείο που είχαμε κάνει αυτοψία εδώ, αν θυμάστε. Είμαστε στο σταθμό GSMR, που είναι ουσιαστικά η ραδιοζεύξη, η επικοινωνία δηλαδή με τις αμαξοστοιχίες. Είναι η τελευταία, η επόμενη είναι εκεί που έγινε μετά δηλαδή το δυστύχημα στα Τέμπη, το τραγικό δυστύχημα. Εδώ λοιπόν είχαμε επισημάνει ότι είναι αφύλακτος όλος ο χώρος, καθώς και ο κλωβός και το γύρω-γύρω θέμα. Δεν υπήρχε κάμερα για να παρακολουθήσει. Η κατάσταση επιδεινώθηκε, έφυγε και η ταμπέλα που μαρτυράει σε ποια θέση βρίσκεται αυτή η σύνδεση. Χιλιομετρική θέση 368 συν 525. Και προφανώς το ίδιο πρόβλημα και εδώ. Εκτεθειμένα όλα. Σε κάθε έκρομη ενέργεια που μπορεί να γίνει σε βάρος της ασφάλειας της κίνησης των τρένων. Είχαμε επισημάνει την ανάγκη να μπουν κάμερες, να υπάρχει τέλος πάντων μία από μακριά φύλαξη του χώρου για την ασφάλεια των επικοινωνιών. Υπάρχει τηλεκίνηση να πούμε, αλλά είδατε κι εσείς, κύριε Παπαδάκη, πώς εκτεθειμένα είναι όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή... Συγγνώμη, αυτό ήταν GSMR. Σωστά. Έτσι. GSMR. Είναι και τηλεδιοίκηση. Ναι, πέστε κύριε Καλούση. Ναι. Αυτός είναι ο σταθμός GSMR που καλύπτει για 6 χιλιόμετρα σε βόρεια διόπτευση και νότια διόπτευση, ακολουθεί τη γραμμή. Αλλά δεν είναι και το πρόβλημα, είναι ότι στο φρεάτιο που είδαμε, το οποίο θα έπρεπε να επιτηρείται, να είναι μέσα εντός περίφραξης κλειδωμένο, περνάει όλη, κύριε Παπαδάκη, περνάει όλη η τηλεπικοινωνιακή κίνηση. Δηλαδή κόβεται όλος ο βόρειος κλάδος. Αν έχουμε περιστατικά στο παρελθόν που έχει κοπεί, έχει καεί η οπτική ίνα, λοιπόν, θα ήταν λίγο το κακό αν έπεφτε εντός εισαγωγικών ο σταθμός, αλλά εδώ είναι εκτεθειμένο όλο το σύστημα. Σε αυτό που επαφίεται, που επαφίεται η ασφάλεια του σιδηροδρόμου. Και όλα αυτά, ενώ έχουμε πάθει τέτοιο ατύχημα και δεν θέλουμε να προστατέψουμε το σύστημα αυτό. Είχαμε μιλήσει γιατί υπάρχει περίφραξη εντός των γραμμών. Θα μπορούσε δίπλα να υπάρχει, όπως συμβαίνει σε πολλές χώρες της Δυτικής Ευρώπης, ένα είτε τσιμεντένιο είτε άλλο αυλάκι, στο οποίο να προστατεύεται και φυσικά πολύ τακτικά, όπως γίνεται και στην Παθέ, να υπάρχουν κάμερες ασφαλείας. Ναι, γιατί εδώ τα περισσότερα είναι σε τσίγκινο, ας πούμε, έτσι, φρεάτιο, το οποίο είναι παραμορφωμένο και διαλυμένο. Κύριε Παπαδάκη, το ρώτησα και στον κύριο Κοκοτσάκη, το ρωτάω και σε εσάς. Πέστε μου τη γνώμη σας, έτσι, όπου μπορείτε να καταλήξετε. Κάποιος επιχειρηματίας θέλησε να κερδίσει ή βιασμένα φόρτωσε ένα παράνομο φορτίο. Εγώ δεν θέλω να πιστέψω ότι το έκανε και καλά στη συνεννόηση με έναν υπουργό ή με έναν πρωθυπουργό. Ωραία. Προφανώς έχει συμφέροντα, έχει δύναμη. Εντάξει, είναι ένας επιχειρηματίας. Και ένας άλλος επιχειρηματίας λέγεται Hellenic Train.
Αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να αποφύγουν τις αποζημιώσεις και τα βάρη που θα παίζουν πάνω τους ή την ευθύνη ότι σκότωσαν τόσο κόσμο. Είναι τόσο δυνατοί που να μπορούν να επηρεάζουν όλα αυτά τα στάδια, να εξαφανίζουν βίντεο, να φέρουν μπουλντόζες, να δίνουν εντολές σε πολιτικούς παράγοντες. Μπορεί να ακούγεται λίγο αφελής η ερώτηση, αλλά θέλω να ακούσω το σχόλιο σας. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι είναι κάποιοι ισχυροί παράγοντες με επιρροή στην κυβέρνηση. Το περίεργο είναι γιατί η κυβέρνηση συνεχίζει ακόμα και τώρα την κάλυψη. Έτσι. Δηλαδή άκουγα σήμερα τον κύριο Φλωρίδη, κάτι έλεγε εκεί πέρα, άρχισε να μπερδεύει ακόμα τον αριθμό των βαγονιών. Ο κύριος Γεωργιάδης καταρχήν μας κατηγόρησε ότι πήραμε άλλα ηχητικά από άλλο ατύχημα και τα βάλαμε πάνω στο βίντεο, πράγμα το οποίο δηλαδή είναι σοβαρή τόσα αρχαία έχει διαβάσει. Είναι σοβαρή κατηγορία αυτή αν γινόταν. Δεν του κόβει λίγο παραπάνω να βγάλει, να πει ένα ψέμα το οποίο είναι όχι τόσο χοντροειδές, γιατί αυτό είναι χοντροειδέστατο. Έτσι, και δεν έχει ανακαλέσει ακόμα. Τη δική σας, τη δική σας επιστημονική επάρκεια δεν την αναθεώρησαν, μάλλον δεν την αμφισβήτησαν τόσο πολύ όσο του κύριο Κοκοτσάκη, Κοιτάξτε, όταν αμφισβητούν τον κύριο Κοκοτσάκη, αμφισβητούν και εμένα. Έτσι, γιατί είμαστε ομάδα. Δεν είμαστε άλλο εγώ, άλλο ο κύριος Κοκοτσάκης, άλλο ο κύριος Χρυσός και άλλο άλλοι άνθρωποι. Είμαστε μια ομάδα. Έτσι, ειδικά επί των ηχητικών και του οπτικού υλικού, είναι πολύ δική μου αρμοδιότητα. Έτσι, και εγώ έβαλα το χέρι μου πάνω σε αυτή τη δουλειά. Και την ήλεγξα πριν φύγει προς τα έξω. Άρα τα βέλη κυρίως έρχονται προς εμένα. Γιατί αν εγώ δεν έλεγα στον κύριο Κοκοτσάκη, ξέρεις αυτό είναι εντάξει, δεν θα έβγαινε παρά έξω. Ναι. Δεν θα κατετίθετο καθόλου. Τα βέλη είναι σε μένα έχουν έρθει βασικά. Άσχετα αν πάνε σε εκείνο, γιατί εκείνος έχει την τελική υπογραφή. Ναι. Εμένα κατηγόρησε ο κύριος Υπουργός. Και στην κατηγορία ότι τα πήρατε από τους γονείς που θέλατε να υποστηρίξετε. Και άλλα τρόλ, τα οποία δεν ξέρω αν είναι και αληθή στη λογαριασμό. Εσείς ο κύριος Κοκοτσάκης μας είπε ότι προσφερθήκατε μόνο σας να βοηθήσετε. Δεν πήγατε στη λογική της ανάθεσης από τους γονείς για να το κάνετε για οικονομικούς λόγους. Όχι. Και θα σας πω την ιστορία πώς έγινε. Αν θέλετε να την ακούσετε. Παρακαλώ. Ο κύριος Κοκοτσάκης ήταν ο μόνος ο οποίος φώναζε ακόμα και από το τέλος του 2023, όταν βρέθηκαν τα ίχνη ξυλολίου, ότι εδώ πέρα τα πράγματα δεν είναι όπως παρουσιάζονται, έτσι. Έως τότε και εγώ δεν είχα δώσει ιδιαίτερη σημασία ως προς το έλαιος σιλικόνης. Αλλά όταν είπε ξυλόλιο, λέω όπα εδώ κάτι γίνεται. Το Φεβρουάριο του 2024 ή το εμφανές πλέον, τουλάχιστον σε μένα, ότι η υπόθεση πήγαινε για το κλείσιμο, έτσι. Θα πήγαινε έλαιος σιλικόνης και τελειώσαμε. Έτσι θα έγινε μια θεωρία, την οποία όταν είδα μάλιστα και την αλληλογραφία της Siemens στα αγγλικά, γιατί τα αγγλικά είναι καλύτερο να τα διαβάσει άμα καταλαβαίνεις αγγλικά στην πρωτότυπη γλώσσα, βασικά έλεγε στην κυβέρνηση, κοιτάξτε, εάν εσείς είστε ηλίθιοι και θέλετε να κάνετε οποιαδήποτε θεωρία, κάντε την. Αλλά αυτό το πράγμα επιστημονικά δεν στηρίζεται. Το έλεγε η Siemens αυτό στην αλληλογραφία? Περίπου αυτό τους έλεγε αν διάβαζε στα αγγλικά. Ναι. Και όχι επιλέξει, αλλά αμφισβητούσαν. Τα αγγλικά είναι η γλώσσα των υπονοουμένων. Έτσι. Οι Αγγλοσάξονες δεν στη φέρνουν ποτέ από μπροστά. Εμείς τη φέρνουμε από μπροστά οι Έλληνες. Γιατί τα φωνάζουμε, είμαστε λαός εκδηλωτικός. Οι άλλοι στη φέρνουν από πίσω. Και μεταξύ των γραφουμένων πρέπει να καταλάβεις τι ακριβώς σου σερβίρουν και πώς θα σου τη φέρουν. Αυτό ακριβώς έβλεπα και από τη Siemens. Έτσι. Πάντως είχε μέχρι πει τα ακριβώς μισά, αυτά που βρέθηκαν και τώρα στο πείραμα. Μέχρι τα μισά περίπου το 24, τέλος πάντων μέχρι το Μάιο, το Φεβρουάριο-Μάρτιο, λίγο εκεί πιο κάτω. Κοιτάξτε, εμείς αρχίσαμε να δουλεύουμε μαζί με τον κύριο Κοκοτσάκη το Φεβρουάριο του 24. Με βάση μια ανάρτηση που έκανα εγώ, μας έφερε σε επαφή ένας άλλος τρίτος φίλος μέσω του κυρίου Σαχίνη, του Γιώργου του Σαχίνη, που είναι στο Κρήτη TV. Ενός εξαιρετικού δημοσιογράφου. Ναι, ναι. Και αρχίσατε να δουλεύετε, αλλά ακόμα και δεν είχατε... Και άρχισα να δουλεύω πάνω σε αυτά. Μέχρι να έρθουν όμως τα βίντεο με τις φωνές των παιδιών, ήταν λίγο δύσκολο το έργο σας. Αυτά υπήρχαν μέσα στη δικογραφία, τα ανακαλύψαμε αργά. Η δικογραφία είναι ένα χάος. Έτσι, είναι ένα χάος. Λοιπόν,
και συνεχώς προστίθονται στοιχεία και δεν τακτοποιείται αυτή η δικογραφία να έχει, τέλος πάντων, να έχει μια αρχιοθέτηση, να μπορείς να ψάξεις να βρεις κάτι. Σου λένε πάρτα, εδώ είναι, και είναι κάτι σκληροί δίσκοι τεράστιοι. Πού είναι αυτό, ψάξτε το. Μάλιστα. Και φτάσατε πότε, και πότε πήρατε, τώρα τα πήρατε πρόσφατα τα ηχητικά ντοκουμέντα? Τα ηχητικά τα πήραμε πρώτα, τώρα ναι. Όταν είδαμε το πρώτο ηχητικό, αυτό το οποίο βάλαμε και στο βίντεο, από τη διάρκεια του ηχητικού για μας ήταν αμέσως εμφανές ότι οι θάνατοι προήλθαν αργότερα από την πυρόσφαιρα. Αρκετά αργότερα από την πυρόσφαιρα, έτσι. Και γι' αυτό και το βάλατε στο χρόνο, εσείς κάνατε δηλαδή την σύνθεση. Και γι' αυτό έπρεπε να το βάλουμε στο χρόνο, διότι απεδείκνυε ότι τα θύματα δεν είναι από τη σύγκρουση. Μάλιστα. Δεν είναι μηχανικός ο θάνατος. Ο θάνατος είναι, όπως λένε και οι ιατροδικαστές, από την επέλευση του δραστικού πυρός. Αν συμφωνείτε, να δούμε το τελευταίο που είναι στη σύραγγα, το τελευταίο που είδαμε, και να μου πείτε τι περιμένετε από εδώ και πέρα. Αυτά τα χύμα καλώδια που δείξατε προηγουμένως στο ποτάμι είναι έσχος. Έτσι είναι μπλεγμένα και στους νεοσπόρους, εκτεθειμένα παντού. Δεν έχουμε χρόνο να τα δείξουμε, να πάμε μόνο λίγο μέχρι όπου έγινε μια πρόοδος στην είσοδο της γαλαρίας. Γιατί εκεί στο πρώτο τούνελ, δίπλα στον Ποινιό ποταμό, δεν υπήρχε σοβαρή επικοινωνία την ημέρα του τραγικού δυστυχήματος. Πάμε να δούμε το τελευταίο ρεπορτάζ. Εδώ, για να καταλάβετε το που λέμε ότι όλα είναι εκτεθειμένα, εδώ μιλάμε για καλώδιο τριφασικό ρεύματος. Κάποιος δεν είχε το φόβο να το κόψει, να αφαιρέσει ένα σημείο του, γιατί δεν συνεχίζει από εδώ και πέρα. Είναι σταματημένο, δεν ξέρω τι εξυπηρετούσε αυτό, αλλά πάντως πάβει τώρα να είναι σε λειτουργία. Και όλο από εδώ και πέρα το αυλάκι συνεχίζει χωρίς καλωδίωση. Εδώ είναι οι άλλοι των οπτικών ινών. Αλλά είναι όλα ανοιχτά. Βλέπουμε εδώ. Όλα ανοιχτά, και για κάποιους είναι πειρασμός όλα αυτά τα πράγματα. Είμαστε εδώ στην αρχή της σύραγγας, όπως είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει εδώ. Τα καλώδια παραμένουν εκτεθειμένα στον πάγο και στην δολιοφθορά, όμως είναι τα πράγματα καλύτερα. Εδώ ήταν, θυμάστε, το τυφλό σημείο που δεν μπορούσε να έχει επικοινωνία η αμαξοστοιχεία στο εσωτερικό της σύραγγας με την ζεύξη, με τους σταθμούς αυτούς τους επίγειους, του GSMR. Λοιπόν, βλέπουμε υπάρχει μια βελτίωση στον δρόμο μέχρι να έρθουμε εδώ. Από το σημείο του τραγικού δυστυχήματος μέχρι εδώ είδαμε φωτοβολταϊκά που υποστήριζαν την ενίσχυση του προγράμματος τηλεκίνησης. Πρέπει να γίνει δουλειά ακόμα βέβαια, αλλά είναι φανερό ότι τουλάχιστον σε σχέση με τα άλλα σημεία είδαμε μια μικρή πρόοδο. Κύριε Καλούς, αυτά είναι τα όσμους. Τι είναι αυτά είχαμε δει το πρόγραμμα Θαλής την προηγούμενη φορά. Τώρα βλέπω τα όσμους. Εμβόλυμα να πω κάτι για το σύστημα αυτό που δείξατε πριν, που δείξαμε. Ναι. Εκεί στη σύραγγα, τη μέρα της σύγκρουσης, λειτουργούσε το GSMR στον αέρα που λέμε. Όχι στα δύο τρένα, απλώς υπήρχε παροχή ραδιοκάλυψης στο πουθενά. Δεν ανταποκρινόταν αυτό το σύστημα σε πραγματικούς χρήστες. Εκεί πάνω στη σύραγγα, στα παλαιότερα πλάνα, 2 ετών πίσω, φαίνεται η όδευση ότι είναι εκτεθειμένη. Αυτή η κεραία τύπου Γιάγκη κατευθυντική που είναι εκεί πάνω από τη σύραγγα, λειτουργεί έτσι ώστε να παρέχει ραδιοκάλυψη για 500-550 μέτρα περίπου από τον προηγούμενο σταθμό στον επόμενο, ώστε να γίνει μεταγωγή με την ταχύτητα που πάει το τρένο. Αυτή λειτουργεί και σήμερα, κανονικά. Και τα καλώδια είναι εκτεθειμένα έξω. Ναι. Στον πάγο, σε οτιδήποτε. Λοιπόν, τώρα το σύστημα όσμος που αναφέρατε... Δεν είναι για την τηλεκίνηση αυτό? Δεν είναι για τα θέματα των επικοινωνιών. Είναι αυτό που λέμε το Structural Health Monitoring. Είναι για την παρακολούθηση εντός εισαγωγικών της υγείας των κατασκευών. Τοποθετούνται οπτικοί αισθητήρες. Γι' αυτό είναι κάτω από τις γέφυρες κλπ. Ναι. Φαίνονται η διαφορική κίνηση, ας πούμε, και οι παραμορφώσεις των σειράγκων, των γεφυρών κλπ. Είναι πολύ καλή εγκατάσταση, όπως είδαμε. Το πρόβλημα έγκυται στο ότι είναι σε μέρη που είναι ερημικά, έχουν φωτοβολταϊκές κυψέλες και είναι εκτεθειμένα. Και είδαμε μόνο κάμερα στην αρχή του τούνελ. Ναι, είναι τώρα... Δεν είδαμε εκτός. Πρόσφατα αυτά. Οπότε πάλι μπορεί να γίνει το ίδιο... Κύριε Παπαδάκη, φτάνουμε στο τέλος και σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας. Θέλω να μου πείτε
τι άλλαξε στη ζωή σας, στην καθημερινότητά σας μετά από αυτή την εμπειρία που βιώσατε και τι περιμένετε από εδώ και πέρα για αυτή την υπόθεση? Κοιτάξτε, αυτό που άλλαξε είναι οι ώρες εργασίας μου, έτσι. Έχω τη δουλειά στο Πανεπιστήμιο και έχω και μια προσωπική εταιρεία, η οποία είναι ανώνυμος εταιρεία, έτσι. Είναι πολυμετοχική εταιρεία και αναπτύσσει την τεχνολογία μας, την οποία, ένα τμήμα της οποίας το χρησιμοποίησα για να κάνω την έρευνα, να με βοηθήσει στην έρευνα του οπτικού υλικού, όσο υπήρχε για το θέμα αυτό. Τα τέμπη έγιναν η τρίτη μου δουλειά, βασικά. Δηλαδή, πολλές φορές ήταν πλήρους απασχολήσεως. Υπέρ και υπεράνω όλων. Δεν μετανιώσατε? Να γίνω σύντομα. Τι περιμένω? Κοιτάξτε, εγώ προσδοκώ ότι κάποια στιγμή θα αποκαλυφθεί η αλήθεια, αλλά αυτό το οποίο αποκαλυφθεί δεν αποκαλυφθεί. Αυτό το οποίο θέλω να περιμένω είναι ότι πρέπει ο κόσμος να παρατήσει τον καναπέ, να παρατήσει τις ηλιθιότητες που του σερβίρουν στην τηλεόραση και να καταλάβει ότι η χώρα αλώνεται από τα μέσα. Εάν η χώρα αύριο έδινε τα κλειδιά του στον κύριο Ερντογάν και του λέει έλα να τα πάρεις, ο κύριος Ερντογάν δεν θα ερχόταν και θα έλεγε τέτοιο κολοχανίο που δεν καταδέχομαι. Θα μου δημιουργήσετε μεγαλύτερο πρόβλημα παρά από αυτά που έχω. Μάλιστα. Είμαστε σε τραγική κατάσταση και αυτό το οποίο διεπίστωσα από όλη αυτή τη δουλειά είναι η πλήρης κατάρρευση όλων των υπηρεσιών και του κρατικού μηχανισμού. Κάποιοι άνθρωποι αμομονωμένα κάνουν τη δουλειά τους και προσπαθούν, αλλά είναι μεμονωμένες ενέργειες και οι ηγεσίες δεν κάνουν τίποτα. Οι ηγεσίες κοιτάζουν πώς οι ανώτεροι θα γίνουν λίγο πιο ανώτεροι, οι ανώτατοι θα γίνουν λίγο πιο ανώτατοι και αν θα μπορέσουν να μεταπηδήσουν μετά σε κυβερνητικά κλιμάκια να κάνουν και ένα άλλο μπεζαχτά παραπέρα. Υπάρχει κατάρρευση και υπάρχει κατάρρευση και της πνευματικής ηγεσίας. Έτσι. Σήμερα η χώρα είναι όπου ήταν το 1897. Το 1897 ακολούθησε 3 χρόνια μετά ο Μακεδονικός Αγώνας. Πριν μπει το 1900 ξεκινά ο Μακεδονικός Αγώνας. Γιατί? Διότι υπήρχε άλκημη δημοσιογραφία και άλκημη πνευματική ηγεσία. Σήμερα αυτά τα δύο δυστυχώς λείπουν. Κύριε Παπαδάκη, ευχαριστώ πολύ που ήμασταν μαζί απόψε και μιλήσαμε. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια στη δουλειά σας. Ήταν ο καθηγητής, και εγώ χάρηκα που ο καθηγητής κ. Εμμανουήλ Παπαδάκης στο Houston, στο Τέξας. Και τον ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ένας από τους συμπειρογνώμονες που υπέγραψαν την το σημαντικό αυτό πόρισμα που έχει να κάνει με το δυστύχημα στα Τέμπη. Κύριε Καλούση, ευχαριστώ και εσάς πολύ. Ένα σχόλιο, παρακαλώ, ενός λεπτού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό που είπε ο κύριος καθηγητής. Συμφωνώ απόλυτα και να του ευχηθώ και κουράγιο στον αγώνα, όπως είπα και για τον κύριο Κοκοτσάκη, μας εμπνέουν. Μια ηλιαχτίδα φωτός είναι το ότι αυτή η πανελλαδική και όχι μόνο, οπουδήποτε υπάρχουν Έλληνες, κινητοποίηση, καταδεικνύει ότι αυτό που λέει η κοινωνιολογική επιστήμη για κοινωνία πολιτών, για το από κάτω προς τα πάνω, έχει προβολή, πρακτική προβολή στην κοινωνία σήμερα. Οι άνθρωποι βγήκαν έξω να διεκδικήσουν το αυτονόητο, δικαιοσύνη. Αυτό θα ήθελα να πω. Κύριε Καλούση, ευχαριστώ πολύ. Και εσάς, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ. Ελπίζω να σας διαφώτισαν οι τρεις επιστήμονες που ήταν απόψε μαζί μας. Όχι τόσο πολύ το ρεπορτάζ έδειχνε απλώς ότι δεν βάλαμε μυαλό, αλλά περισσότερο οι τρεις επιστήμονες ήταν μαζί μας και έριξαν ο καθένας από τη δικιά του ματιά προβολής, φώτα στην ιστορία αυτή που δεν φαίνεται να έχει τέλος. Ας ελπίσουμε να βρει το τέλος της στις δικαστικές αίθουσες με σωστή και πλήρη και αντικειμενική απονομή της δικαιοσύνης. Να είστε καλά, ραντεβού την άλλη Τρίτη. Καλό βράδυ.